Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από το Εφεσίους 2. Από το 2. Από το 2:13. Όχι το 13, από το 11. 2:11. 2:11. Από το 8. Λοιπόν, διάβασα από το 8. Επειδή καταχάρισατε σωσμένοι διαμέσου της πίστης, και αυτό δεν είναι από εσάς, είναι δώρο του Θεού, όχι από έργα, ώστε να μην καυχηθεί κάποιος. Γιατί δικό του δημιούργημα είμαστε, καθώς χτιστήκαμε στον Ιησού Χριστό για καλά έργα, που ο Θεός προετοίμασε για να τα πατήσουμε μέσα σε αυτά. Λέει ο Παύλος ότι κατά χάρη είστε σωσμένοι. Τι σημαίνει χάρη? Τι σημαίνει χάρη? Μου χαρίζεται κάτι. Δώρο. Είναι Το δώρο. οποίο δεν δικαιούμαι. Δεν δικαιούμαι, δεν δούλεψα γι' αυτό, δεν κόπιασα γι' αυτό. Δεν το αξίζω. Δώρο. Δεν το αξίζω. Δώρο. Οπότε χάρη είναι να πάρω κάτι που δεν αξίζω. Αυτό είναι χάρη. Κατά χάρη είστε, τι λέει, σωσμένοι. Κατά χάρη είστε σωσμένοι. Διαμέσου της πίστης, διαμέσου δηλαδή της πίστης που έχουμε εμείς στον Χριστό, γι' αυτό είμαστε σωσμένοι. Αλλά και αυτή η πίστη δεν είναι ότι εγώ είμαι μάγκας και πίστεψα. Γιατί λέει παρακάτω, και αυτό δεν είναι από εσάς, είναι δώρο του Θεού. Η πίστη που λέμε ότι εγώ πιστεύω στον Χριστό δεν είναι δικιά μου μαγιά. Δεν είναι ότι ξέρεις κάτι, εγώ ήμουν μάγκας και πίστεψα, και ο διπλανός μου δεν είναι μάγκας και δεν πιστεύει. Ο Θεός μου έδωσε την πίστη και πιστεύω. Οπότε δεν μπορώ να περηφανευτώ σε τίποτα. Σαν Γιάννης, Στέλιος, Ηλίας κτλ. Ο Θεός μου χάρισε την πίστη με τη χάρη του. Ποια πίστη? Αυτή την πίστη ακριβώς την ίδια πίστη που είχε ο Χριστός όταν ζούσε πάνω στη γη. Γιατί λέει αυτό που μας χαρίστηκε είναι η πίστη του Χριστού. Όταν αναστήθηκε ο Χριστός, έδωσε την πίστη του στους ανθρώπους. Διαμέσου του Αγίου Πνεύματος, γιατί είναι χάρισμα του Αγίου Πνεύματος. Και λέει, ώστε να μην καυχηθεί κάποιος, γιατί αυτό είναι το επικίνδυνο, να μην καυχηθούμε, και εκεί πέρα πέφτουμε, και ο διάβολος έτσι έπεισε. Εγώ είμαι πιστική. Μπράβο. Εγώ είμαι μάγκας και πίστεψα και ο άλλος δεν είναι μάγκας και δεν πιστεύει. Εγώ ξέρω, εγώ είμαι. Ναι, εγώ είμαι και πιστεύω και εσύ δεν πιστεύεις, άθεε, ξέρω εγώ, τάδε. Δεν είναι ότι εσύ πιστεύεις, είναι ότι ο Θεός σου χάρισε την πίστη. Θα μου πεις, γιατί δεν τη χαρίζει και στον άλλον που δεν πιστεύει? Δεν το γνωρίζω. Ο Θεός γνωρίζει. Αλλά αυτό που γνωρίζω είναι ότι δεν είναι με δικιά μου δύναμη το ότι πιστεύω στον Χριστό. Είναι δώρο Θεού. Τέλος. Και λέει. Γιάννη, συγγνώμη. Πες ότι εγώ που δεν πίστευα παλιά, δεν πίστευα και δεν ήμουν μέσα σε έργο βέβαια. Αλλά ζητούσα μέσα μου την πίστη. Να μου τη δώσει. Φέρνει μου τη χάρισε. Στη χάρισε. Μήπως αυτό θέλω να πω, μήπως ας πούμε. Κοίταξε, σίγουρα αυτός που δεν ζητάει είναι αυτός που πιστεύει ότι δεν τη χρειάζεται. Ναι. Ή φοβάται και νιώθει ότι. Δεν φοβάται. Να σου πω κάτι. Άμα δεν γνωρίζεις. Όχι, είναι και κάποιοι που δεν. Το ξεβόλεμα της ζωής του κόσμου. Όχι, το ζητάω. Εγώ τώρα να ζητήσω γιατί τι θα με. Θα με δώσει, αξίζω να με Μπράβο. δώσει. Ναι. Αυτό όμως που δεν γνωρίζει αυτός ο άνθρωπος είναι. Αυτό είναι υποκρύπτουσα περηφάνεια. Γιατί, ναι, μπράβο, ναι. Γιατί λέει ότι εγώ δεν αξίζω. Στην ουσία το εγώ πάλι ψηλώνει. Ναι, μπράβο. Στην ουσία το εγώ πάλι ψηλώνει. Όχι, δεν είναι ψηλώνει, αυτό το βάζει μπροστά από. Ναι, το εγώ φαίνεται μπροστά. Ο άλλος το βάζει. Ναι. Εγώ δεν αξίζω. Ναι. Γενικά να προσέχεις όσες προτάσεις στη σκέψη σου κάνεις με το εγώ μέσα, να προσέχεις τι λένε. Κατά 99% δεν είναι καλές. Κατά 99% σου λέω όλες, αλλά κατά 99% πρέπει να προσέχεις τι σκέφτεσαι με το εγώ μέσα. Λοιπόν, γιατί είναι συνήθως εγωιστικές. Και λέει, ώστε να μην καυχηθεί κάποιος, επειδή λέει δικό του δημιούργημα είμαστε. Πώς έγινες εσύ δημιούργημα του Θεού? Πώς έγινες δημιούργημα του Θεού? Μου πεις τη δουλειά της μάνας μου. Η δουλειά της μάνας του είναι ο Ικάριστος. Ναι, και αυτή η δημιούργημα του Θεού ήταν. Όμως, βασικά μόνο ο Αδάμ ήταν άμεσο δημιούργημα του Θεού. Από εκεί και πέρα όλοι οι άλλοι ήταν, η Εύα ήταν μέσα από τον Αδάμ και όλοι οι υπόλοιποι ήταν από τον Αδάμ και την Εύα.
Εντάξει, Ο- σαν άμεσο, Ο πρώτος που δημιουργήθηκε και ο μόνος που δημιουργήθηκε από τον Θεό είναι ο Αδάμ και είναι ο έσχατος Αδάμ μετά ο Χριστός που και αυτός ήρθε σαν κάτι ξεχωριστό. Ναι, όχι, Η Εύα θα μπορούσε να πει ας γίνει η Εύα. Δεν το διάλεξε να γίνει έτσι όμως, διάλεξε επίτηδες από τη μέση του Αδάμ να βγάλει το κομμάτι και να φτιάξει την Εύα. Δεν ξανά έφτιαξε ο Θεός, μια φορά έφτιαξε ο Θεός τον Αδάμ. Και μία τον Αδάμ και μία τον έσχατο Αδάμ που ήταν ο Χριστός. Τι δύο. Δεν έχει ξαναφτιάξει ο Θεός άνθρωπο, ας πούμε, να το πούμε έτσι. Ναι, όχι άμεσα. Στο Ναι, έμεσο. μετά σου λέει ο Αδάμ και η Εύα θα κάνουν και άλλα παιδιά και πάει λέγοντας. Και λέει, δεν είναι όμως ότι δημιουργηθήκαμε τότε εμείς, γιατί τότε δημιουργήθηκε και ο άπιστος. Εμείς πότε πραγματικά δημιουργηθήκαμε? Επειδή λέει δικό του δημιούργημα είμαστε, καθώς λέει κτιστήκαμε στον Ιησού Χριστό για καλά έργα που ο Θεός προετοίμασε για να περπατήσουμε μέσα σε αυτά. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Η ζωή σου, από τη στιγμή που γνώριζες τον Χριστό και μετά, ο Θεός σου έχει στρώσει και τα έργα που θα περπατήσεις. Αν θα περπατήσεις μέσα ή όχι είναι δικό σου θέμα. Κάθε άνθρωπος έχει. Ναι, άλλο θέλω να σου πω. Ο Θεός με τη στιγμή που του πίστεψες, σου έχει στρώσει και τα έργα μπροστά σου. Εάν δεν θα περπατήσεις, είναι δικό σου θέμα. Κατά πόσο στο 100% θα περπατήσεις πάνω σε αυτά. Εγώ τα έχω δει. Μπράβο. Ο Θεός όμως σου λέει ότι εγώ θα έχω προετοιμάσει και τα έργα σου. Οπότε, όταν δημιουργηθήκαμε από τον Θεό, την ημέρα δηλαδή στην ουσία που πιστέψαμε και λάβαμε Άγιο Πνεύμα, αυτή είναι η ημέρα της δημιουργίας, Το χάραξε το δρόμο προς αυτό. χάραξε και τον δρόμο, λέει, κτιστήκαμε στον Ιησού Χριστό για καλά έργα. Στον Ιησού Χριστό. Και στο αρχαίο λέει, στο λεπτάκι, λοιπόν, αυτού γάρες μεν ποίημα κτισθέντες εν Χριστώ, μέσα στο Χριστό. Εμείς χτιστήκαμε μέσα στο Χριστό. Γιατί εμείς είμαστε το σώμα του Χριστού. Στην ουσία, μέσα στο σώμα του Χριστού είμαστε κι εμείς. Χέρια, πόδια, κύτταρα, κάτι είμαστε τέλος πάντων. Εντάξει. Και τρέχα να είμαστε μέσα είμαστε. Ναι, μπράβο. Μέσα στο Χριστό. Μέσα στο Χριστό. Χτιστήκαμε. Επί έργης αγαθή, για έργα αγαθά δηλαδή, για αγαθά έργα. Θυμηθείτε αυτό που λέει ο Χριστός, πάνε και του λένε δάσκαλε αγαθέ. Και γυρνάει ο Χριστός και λέει, δεν είναι κανένας άλλος αγαθός παρά μονάχα ο Θεός. Δεν δέχτηκε τη λέξη αγαθός για τον εαυτό του ο Χριστός. Για ποιο λόγο? Γιατί τι σημαίνει αγαθός? Τι σημαίνει αγαθός? Γιατί πιο ταπεινό από τον Χριστό δεν είχε. Ναι, αλλά δεν είπε ψέματα. Ναι. Αλήθεια είπε. Γιατί είναι αγαθός ο Θεός και όχι ο Χριστός? Τι σημαίνει αγαθός καταρχάς? Εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Τι σημαίνει ότι κάποιος είναι αγαθός? Όχι χαζός. Όχι, δεν μιλάμε γι' αυτό. Αυτό είναι επίτηδες παραπλάνηση διαβόλου στη γλώσσα. Τι σημαίνει αγαθός, Ιουλία? Αυτός που παρέχει από αυτόν βγαίνουν τα πάντα, οτιδήποτε έργο καλό, οτιδήποτε προϊόν. Αυτός καλό. που παρέχει. Ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του επειδή ο Θεός τον έδωσε για εμάς. Ο Θεός έδωσε τον Χριστό για εμάς. Αυτός ήταν ο παρέχον. Ο Χριστός υπάκουσε στο θέλημα του Πατέρα. Ο Θεός τον παρήχε τον Χριστό σε εμάς. Κατάλαβες? Φαντάσου τη δόξα δίνει ο Θεός, ο Υιός στο Θεό. Και εμείς το δίνουμε σε αγγείους και σε αγγείες που δεν ξέρουν τι κάναμε. Καλά. Τρομερό, σοφαριστικό, σοφαριστικό αυτό. Όχι, απλά αυτό που έκανε ο διάβολος με αυτή τη φάση είναι ότι θέλει να σου κλέψει την αφοσίωση που να έχεις στον Χριστό και σου βάζει και 500 άλλους αγίους, στους οποίους σου περνάει το μήνυμα ψευδός, γιατί η γραφή είναι η αλήθεια, ότι πρέπει να προσέχεις και στον Αϊτάδη και στον Αϊτάδη και στον Αϊτάδη και στον Αϊτάδη και στην ουσία να ρίχνεις βόλια άσφαιρα, αντί να πραγματικά να κάνεις δουλειά. Κατάλαβες? Αυτό είναι όλη η ιστορία. Αυτό είναι. Και είναι σοβαριστικό αυτό που λέει, γιατί με αποκαλείς αγαθό, γνωρίζω ότι μόνο η μνήμη πατήρ είναι αγαθός. Ναι, έτσι λέει ο Χριστός όταν το λένε αγαθό. Σοβαριστικό. Και όλοι να ρωτιούνται γιατί. Είναι καλή απάντηση αυτή τη κυρία Χαρίκλας. Είναι ταπεινός ο κύριος, βέβαια είναι ταπεινός, αλλά μην ξεχνάμε ότι είπε ότι και εγώ είμαι η αλήθεια και από αυτόν προέρχεται η αλήθεια. Είναι αυτό που ανέφερε ο Γιάννης. Από τον πατέρα προέρχονται όλα τα αγαθά. Είτε πνευματικά, είτε σωματικά, είτε υλικά. Ακόμα και τον ίδιο το γιο αυτό τον έδωσε. Έδωσε το σώμα του. Έδωσε την άδειά του. Τα πάντα μας παρέχει.
μας έχει ήδη, λέει, δώσει τα πάντα προς ζωή και ευσέβεια. Τα πάντα. Δεν χρειαζόμαστε, είμαστε πλήρεις από αυτά που μας έχει δώσει. Όλα τα αγαθά. Μπράβο. Από εκεί βγαίνει. Όλα μας τα έχει ήδη δώσει, μέσα από τον Χριστό που μας έχει δώσει. Ναι. Λοιπόν, και λέει, επειδή δικό του δημιούργημα είμαστε, αυτού γάρ εσμέν ποίημα, κτισθέντες εν Χριστώ, χτισμένοι μέσα στο Χριστό δηλαδή, αυτό είναι το αρχαίο, επί έργης αγαθής, εις προετοίμασεν ο Θεός, είναι εν αυτήν περπατήσομεν. Οπότε τα έργα που μας έχει προετοιμάσει ο Θεός, παιδιά, είναι έργα τι? Επειδή αν πάμε την εξίσωση, έργα Θεού. Αν πας στην εξίσωση αγαθός είναι ο Θεός και σου λέει ότι σου έχω προετοιμάσει έργα αγαθά, οπότε σε έχει προετοιμάσει σε έργα Θεού. Και ένα φοβερό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι γιατί προσευχόμαστε. Ξέρετε γιατί προσευχόμαστε? Για να έχουμε επικοινωνία με τον Κύριο στα προβλήματά μας, να μας δώσει απάντηση, να μας... Κάτσε, προσευχόμαστε εμείς. Γενικά το λες για προσευχή. Ναι, γιατί εμείς προσευχόμαστε? Για Γιατί να έχουμε εμείς προσευχόμαστε ερχού Κύριε. Εντάξει. Εάν εμείς προσευχηθούμε ή δεν προσευχηθούμε, θα έρθει ο Χριστός ή δεν θα έρθει? Γιατί εμείς όμως μας λέει είναι εντολή να προσευχόμαστε? Για να έχουμε άμεση επικοινωνία μαζί του, συνεχόμενη, αναπάστη. Ένα είναι αυτό. Δυναμώνει η πίστη μας. Δυναμώνει η πίστη μας. Δύο, σωστό. Και να είμαστε προετοιμασμένοι για τον ερχομό του. Για να είμαστε προετοιμασμένοι για το πιστεύουμε. Ευλογία. Εγώ για αυτό που συγγνώμη που σε διακόπτω, εγώ το θεωρώ προσευχή ότι πιστεύω σε ένα ζωντανό Θεό. Έχω επικοινωνία μαζί του. Δηλαδή... Εγώ άλλο θέλω να καταλήξω όμως. Ο Χριστός είτε το προσεύχομαι είτε δεν το προσεύχομαι, θα έρθει μια μέρα για το λέει στον λόγο του. 100%. 500% θα έρθει. Είτε προσευχηθώ εγώ είτε δεν προσευχηθώ εγώ. Γιατί όμως μου λέει ο Θεός να προσεύχεσαι ερχό Κύριε? Και είναι έτσι πως κλείνει η Αποκάλυψη, δηλαδή όλη η Αγία Γραφή. Για να γίνουμε συνεργοί στο έργο. Για να γίνουμε συγκληρονόμοι και συνεργοί στο έργο. Στην ουσία, εμείς όταν προσευχόμαστε κάτι στο όνομα του Ιησού Χριστού, γινόμαστε συνεργοί στο έργο. Δεν το κάνουμε εμείς. Όχι. Αλλά όταν θα έρθει η ώρα και θα γίνει αυτό και στον ουρανό κάθε δευτερόλεπτο θα ξανανοιχτεί από όλο τον χρόνο που πέρασε, θα πει ότι αυτό έγινε και σε αυτό μέσα προσευχήθηκε για αυτό το πράγμα ο τάδε. Και πάει λέγοντας. Και αυτό το πράγμα θα μας δοξάσει εμάς μπροστά στον Θεό με την ίδια δόξα που έχει ο. Μπράβο. Πιάνεις τι γίνεται? Η προσευχή στην ουσία είναι ο τρόπος που διάλεξε ο Θεός να μας κάνει συμμέτοχους του στο έργο του. Στα έργα του. Δεν είναι και ένας τρόπος για να μην το λησμονούμε? Ναι, όλο παίζει το πακέτο. Δεν αναιρεί το ένα το άλλο. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Δεν λέω ότι αναιρείται. Δεν είναι και αυτό. Ναι, συμπληρώνει, όλα συμπληρώνει. Απλά αυτό που λέει ότι προετοίμασε αγαθά έργα να περπατήσουμε μέσα σε αυτά, το να προσεύχεσαι ερχού Κυρία είναι ένα αγαθό έργο. Γιατί ζητάς καλό από τον Θεό για τους ανθρώπους, για τους γύρους σου, για τον εαυτό σου, για οτιδήποτε. Σε έχει δώσει το δικαίωμα ο Θεός να γίνεις και συμμέτοχος στο έργο του αυτό, για να συνδοξαστείς μαζί με τον Χριστό όταν θα γίνει. Και όπως εμείς που συναντιόμαστε κάθε χρόνο, έχουμε επαφή, έχουμε επικοινωνία, έχουμε αυτά. Κοινωνία. Τέλος πάντων, αν δεν προσευχόμαστε, δεν έχουμε την κοινωνία και επικοινωνία του Με τον Θεό. Οπότε δεν είμαστε μαζί του. Εννοείται ότι η προσευχή είναι πολυδιάστατη, έτσι. Δεν είναι μόνο αυτό που είπα τώρα. Είναι και η κοινωνία με τον Θεό, είναι και η πίστη μεγαλώνει και δυναμώνει και το πιστεύουμε περισσότερο. Και εννοείται όλο αυτό. Πακέτο είναι. Έχουμε επαφή. Και είναι και μια Αδιαλέπτως προσεύχεσαι. Και είναι και κάτι το οποίο το θέλει ο Κύριος και το ζητάει, γιατί αυτός δεν μας ξεχνάει ποτέ. Τουλάχιστον με την προσευχή είναι ένας τρόπος, ας πούμε, να... Καταρχάς η προσευχή δεν είναι τίποτα παραπάνω από το να μιλάς με τον Θεό στη σκέψη σου ή απ' έξω σου. Αυτό είναι. Να σου δίνει αυτό τις απαντήσεις. Όχι, αυτή είναι η προσευχή. με το... Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος, ας πούμε, είναι στο χωράφι και βλέπει, ας πούμε, ένα φύλλο, ρε παιδί μου, ένα δέντρο. Και λέει, σε ευχαριστώ Θεέ μου που το έχεις φτιάξει έτσι και το ωραίο και
Προσευχή έκανε αυτή τη στιγμή. Απλώς η Δοξολογία. Συγκεκριμένα αυτό είναι. Απλώς η προσευχή δεν βοηθάει και όλα σωστά. Γιατί και τη σκέψη μου έτσι διαβάζει ο Κύριος. Ότι ρίχνουμε συσσαγωγικά τον εαυτό μας, ταπεινωνόμαστε λίγο γιατί είναι ένα είδος εξομολόγησης. Αναλόγως τι προσέχει. Φτάσουμε που σου είπα με το δέντρο είναι δοξολογία. Ναι, αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Το να ζητήσει συγχώρεση για κάποιο λάθος κτλ. Είναι εξομολόγηση. Και μόνο που ακούς, το λες δυνατά. Και από μέσα που προσέχεσαι και απ' έξω που προσέχεσαι. Το Και ξέρεις. χωριστά μπορεί να προσέχεσαι και οτιδήποτε μπορεί να προσέχεσαι. Αδιαλείπτως λέει ο Παύλος. Δηλαδή συνεχώς. Αδιάκοπα. Αυτό σημαίνει αδιαλείπτως. Αδιαλείπτως προσέχεις. Απλά ένα που μου έκανε μεγάλο κλικ δεν είναι ότι δεν είναι και όλα τα άλλα. Ναι. Απλά είναι και αυτό μέσα. Ότι μας κάνει συμμέτοχους στο έργο. Και είναι αυτό που λέει ότι ο Θεός λέει προετοίμασε ήδη τα αγαθά έργα για να περπατήσουμε μέσα σε αυτά. Εάν θα περπατήσουμε είναι το δικό μας θέμα. Κατά πόσο. Γιατί σίγουρα θα πάμε πάνω να μας πει ότι παλικάρι μου, εγώ σε είχα εδώ πέρα αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και από αυτά έκανες τα 5, τα 10. Καλά θα κάνεις. Αλλά θα μπορούσες να κάνεις και αυτά. Και δεν ευχαρίστησες για αυτά που έφτασε. Όχι, μπορεί να ευχαρίστησες. Απλά δεν έκανες παραπάνω. Θες να το αμβολευόμαστε μερικές φορές, ξεχνάμε να πούμε το ευχαριστώ. Ναι, αυτό είναι άλλο. Τη χαρά μέσα από το, ξέρω εγώ, μέσα από το, διάφορα. Πόσες φορές, ας πούμε, που... Από τους αγροτούς που τρώμε. Αυτό άλλο θα στο πούμε. Αυτό Γιάννη τώρα που είπες πάρα πολύ σημαντικό, που μου έκανε μεγάλη εντύπωση, έχει χαράξει ο δρόμος, τον έχει χαράξει ο Κύριος τον δρόμο σε αυτόν που πιστεύει. Δυστυχώς σε αυτόν τον δρόμο δεν υπάρχουν και κάποια εμπόδια. Κοίταξε. Τα εμπόδια τα βάζουμε μόνοι μας. Για τον Χριστό, για τον Χριστό, ένα παράδειγμα. Για τον Χριστό ήταν τεράστιο εμπόδιο το πέρα να πας στον Χριστό. Δεν ήταν ένα εμπόδιο τεράστιο. Βέβαια το τεράστιο. Τι έκανε στο εμπόδιο όμως ο Χριστό? Όχι, το παιδί, το εμπόδιο δεν ήταν από τον Θεό. Το εμπόδιο ήρθε στη σκέψη του Χριστού ότι πού πάω τώρα να σκοτωθώ. Γι' αυτό και ζητήσε 3 φορές να μην το πιει το ποτήρι τούτο. Γιατί έβαλε το εμπόδιο όντως ο Χριστός σαν εμπόδιο. Και όμως όταν ο Θεός του είπε ότι πρέπει, τι έκανε ο Χριστός? Ξεπέρασε το εμπόδιο. Το εμπόδιο ήταν εαυτός του. Το εμπόδιο ήταν εαυτός του. Σε συγκεκριμένη φάση, για να καταλάβεις τώρα τι είναι. Σαν άνθρωπος. Σαν άνθρωπο. Ναι, εντάξει. Το εμπόδιο το έβαλε ο Χριστός μόνος του. Το ξεπέρασε βέβαια, δεν αμάρτησε. Αλλά ο ίδιος ο Χριστός έβαλε εμπόδιο. Φοβός. Ήταν και λίγο ανθρώπινος αρχιστή. Δεν τον επηρέασε. Ο Χριστός λέει ότι περίληπος η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Περίληπος η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί η ψυχή, είπαμε, είναι αυτό το οποίο σου λέει συνεχώς το πώς θα ζήσεις. Το βασικό αίσθητο επιβίωση. Το αίσθητο επιβίωση. Αυτό το πράγμα ήταν του Χριστού που λυπόταν, γιατί ήξερε που πάει. Κατάλαβες? Η ψυχή μου λέει μέχρι θανάτου. Γι' αυτό αν δεις την Αγία Γραφή, κάπου στον Ιάκωβο, λέει για ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι σωστοί, να το πω έτσι απλά, και στο νεοελληνικό τους λέει ότι αυτοί είναι άνθρωποι ζωικοί. Κοιτάνε τη σάρκα τους κτλ. Στο αρχαίο λέει αυτοί είναι άνθρωποι ψυχικοί. Αυτοί που κάνουν δηλαδή αυτό που τους λέει η ψυχή τους. Κατάλαβες? Γι' αυτό και ο Χριστός δεν λέει περίληπος το πνεύμα μου μέχρι θανάτου, περίληπος η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Πείτε το λέει έτσι. Σε αυτούς που λέω για θέμα εμπόδια, το παράδειγμα είναι αυτό της αδέρφης μου ή της θείας μου, η οποία ασχολήθηκε και ασχολείται με τον Θεό. Αυτό το εμπόδιο που μπήκε πάνω της, ένα πολύ δυνατό εμπόδιο. Εγώ θα σου πω το εξής. Γιατί υπάρχει και σαν άνθρωποι λένε γιατί. Το γιατί. Το βέβαια το γιατί όμως το πεις στον Κύριο είναι κατευθείαν αμαρτία. Δεν πάδος λόγο εσύ στο Θεό. Δεν είναι αμαρτία. Γιατί το κάνεις. Μπορείς να πεις γιατί επέτρεψες. Το κρίμα, γιατί μου το κάνεις τώρα. Ναι, δεν το λες γιατί. Δεν λες γιατί μου το κάνεις. Δεν είναι κρίση, είναι απορία. Όχι γιατί μου το έκανες. Για να αυτό που δεν βλέπεις. Η λέξη είναι όχι γιατί μου το έκανες, είναι γιατί το επέτρεψες. Ναι.
Εντάξει. Γιατί Γιατί όταν πάει στον Υιώβ, πηγαίνει ο διάβολος στον Θεό και του λέει δεν βρήκε άλλον άνθρωπο σαν τον Υιώβ πάνω στη γη κτλ. Άσε με να τον πειράξω για να σε αρνηθεί. Και του λέει ο Θεός έχεις δικαίωμα να τον πειράξεις ως εδώ. Οπότε ο Θεός επέτρεψε να πειραστεί ο Υιώβ. Οπότε γιατί Θεέ μου το επιτρέπεις. Αυτό έχεις δικαίωμα να το ρωτήσεις. Γιατί Θεέ μου το επιτρέψει αυτό το πράγμα. Να είσαι όμως και έτοιμος να ακούσεις την απάντηση. Γιατί ο Θεός θα σου δώσει απάντηση. Να τη δώσει τώρα ή να τη δώσει αυτό? Θα στη δώσει. Κάποτε θα στη Ναι, δώσει. κάποτε τη δώσει, είναι σίγουρο. Αλλά εάν πιστεύεις και ελπίζεις ότι είσαι παιδί του Θεού, δεν ξέρω γιατί ξαδέρφους τι επαφή έχει με τον Χριστό. Δεν ξέρω τι σχέση Τώρα έχει έχει, με τον Χριστό. όχι τώρα έχει. Ποιος? Δεν Τώρα ξέρω. έχει, Το πριν, ζητάει- το μετά δεν τα ξέρω. Θεέ μου συγχώρεσέ μου. Ποιος? Το θέμα μου συγχώρεσέ με το λέει κάθε άνθρωπος. Το θέμα είναι γνωρίζει Χριστό όπως γνωρίζεις εσύ. Γνώριζε. Όχι. Όπως γνωρίζεις δεν εσύ. ήταν μέσα σε αγώνα. Όχι, όπως γνωρίζεις εσύ εννοώ να ζωντανή σχέση. Δεν μπορώ να ξέρω. Θα τα ξέρω. Ναι, αυτό λέω. Εάν ένας άνθρωπος λοιπόν έχει ζωντανή σχέση με τον Χριστό, ζωντανή σχέση, σχέση δηλαδή, πατέρα, εσύ θες το καλύτερο για μένα. Γιατί επιτρέψεις αυτό το πράγμα στη ζωή μου? Και μόνο που λέει Θεέ μου συγχώρεσέ, πάει να πει ότι. Δεν αρνείται, δόξα τω Θεώ. Καλό. Ναι, βέβαια, ζήτησε, εξομολογήθηκε, ολογήθηκε ξανά. Ωραία. Ναι. Ξαναανακοινώνησε. Ναι, συμφωνώ σε όλα αυτά. Άρα, Χριστό φεύγει πάλι. Δεν σου λέω το αντίθετο. Μακάρι Απλά εγώ σου λέω. να απέριψε Γιατί, αυτά τα πράγματα. εγώ θα σου πω το εξής. Εάν ένας άνθρωπος είναι, σύμφωνα με τον Ρωμαίος, προσκαλεσμένος σύμφωνα με την κλίση του Θεού και αγαπάει τον Κύριο, τα πάντα που συμβαίνουν στη ζωή του, μπορεί ο Θεός να του τα χρησιμοποιήσει για το αγαθό του. Τελειώσαμε ως εδώ. Όχι εκπαίδευση. Για αγαθό του. Για αγαθό του. Έτσι λέει. Για να του δώσει καλό δηλαδή. Στην προκειμένη περίπτωση αυτό έκανε, μάλλον βρήκε χώρο ο άλλος και επηρεάστηκε. Περίμενε. Εάν ένας άνθρωπος είναι το Χριστό, ξαναλέω, προσκαλεσμένος σύμφωνα με την κλίση αυτού. Πάμε λίγο στους Ρωμαίους 8 να το διαβάσουμε. Πού είναι? Ρωμαίους 8. Δεν διάβασα λίγο. Και ξέρουμε ότι όλα συνεργούν προς το αγαθό σε αυτούς που αγαπούν τον Θεό, τους προσκαλεσμένους σύμφωνα με τον προορισμό. Επειδή όσους προγνώρισε, αυτούς και προόρισε να γίνουν σύμμορφοι με την εικόνα του Υιού του, για να είναι αυτός πρωτότοκος ανάμεσα σε πολλούς αδελφούς, και όσους προόρισε, τούτους και κάλεσε. Και όσους κάλεσε, τούτους και δικαίωσε, και όσους δικαίωσε, τούτους και δόξασε. Τι είναι αυτό? Τι θα πούμε, λοιπόν, απέναντι σε αυτά, αν ο Θεός είναι μαζί μας, ποιος θα είναι εναντίον μας? Επειδή αυτός με τον ίδιο του τον Υιό δημιουργήθηκε, να τον παρέδωσε για χάρη όλων μας, πώς και μαζί με αυτόν δεν θα χαρίσει σε εμάς τα πάντα? Τι λέει εδώ πέρα? Και στο αρχαίο λέει, το λέει ως εξής. Είδαμε, γνωρίζουμε δηλαδή, είδαμε δε ότι τις αγαπώσιν τον Θεό πάντα συνεργεί εις αγαθών της κατά πρόθεση κλητής ούσιν, δηλαδή αυτοί που αγαπούν ότι τα πάντα συνεργούν προς το αγαθό, σε αυτούς λέει κατά πρόθεση κλητήν ούσιν. Είναι καλεσμένοι με την πρόθεση του Θεού. Ότι λοιπόν, εις αγαθών της κατά πρόθεση κλητής ούσιν, ότι προέγνων, ότι αυτούς δηλαδή που προγνώρισε, ναι, λοιπόν, επειδή λέει όσους και προγνώρισε, τούτους και προόρισε να γίνουν σύμμορφοι της εικόνας του Υιού του, για να είναι αυτός πρωτότοκος ανάμεσα σε πολλούς αδελφούς. Αυτό που λέει εδώ πέρα στην ουσία είναι ότι όσους κάλεσε ο Θεός, όσους κάλεσε, ό,τι και να συμβεί στη ζωή τους, ό,τι και να συμβεί, να επιτρέψει δηλαδή ο Θεός να συμβεί στη ζωή τους, το χρησιμοποιεί για το αγαθό τους. Και θα σου πω το παράδειγμα. Τον Πέτρο. Ο Πέτρος μαρτύρησε. Ο Παύλος μαρτύρησε. Όλοι σχεδόν μαρτύρησαν. Δεν είχαν καλό τέλος. Δεν είχαν καλό τέλος. Αν μου πεις ότι αυτό δεν ήταν για το αγαθό τους. Για το αγαθό τους ήταν. Φίλε μου, για το αγαθό τους ήταν.
Θα σου πω το παράδειγμα το πολύ απλό. Το ατύχημά σου δεν είναι το αγαθό σου. Το καταλάβαινες τότε που ήσουν που το ξύνησες στην εντατική. Δεν το καταλάβαινες. Τώρα το καταλαβαίνεις. Το καταλαβαίνεις. 100%. Το ίδιο πράγμα ακριβώς μπορεί να συμβεί στη ζωή του κάθε ανθρώπου που έχει περάσει οτιδήποτε. Εάν αυτή η ξαδέλφη σου, το λέω έτσι πολύ απλά, αν αυτή η ξαδέλφη σου πιστεύει πραγματικά στον Θεό και είναι καλεσμένη από αυτόν, όπως λέει εδώ πέρα, αυτό το πράγμα που σημαίνει θα της βγει σε αγαθό. Όπως σου βγήκε εσένα το ατύχημά σου. Εάν αυτός ο άνθρωπος δεν είναι καλεσμένος από τον Θεό, θα σου το πω έτσι και έτσι και αυτό, δεν θα βγει αγαθό της, γιατί δεν υπάρχει πρόσθεση σε αυτούς που δεν αγαπάνε και δεν είναι καλεσμένοι σύμφωνα με την Εκκλησία αυτή. Δηλαδή δεν είναι ότι ό,τι συμβαίνει παντού σε όλο τον κόσμο είναι καλό για άλλους τους ανθρώπους. Δεν λέει αυτό. Εδώ λέει ότι μόνο για αυτούς που είναι καλεσμένοι από τον Θεό, μόνο για αυτούς τα πάντα συνέβουν προς το αγαθό. Έτσι, ξέρουμε τι λέμε. Κατανοητό αυτό. Αλλά το φοβερό είναι πιο μετά. Που λέει το εξής. Επειδή λέει όσους προγνώρισε, αυτούς και προόρισε. Σε προγνώρισε και σε προόρισε προκαταβολής κόσμου. Πριν γεννηθεί ο Αδάμ, γιατί ο Θεός είναι μέσα στον χρόνο ήδη στο τέλος του χρόνου και στην αρχή του χρόνου, τώρα είναι. Γι' αυτό και τώρα αυτή τη στιγμή ο Θεός ξαναζεί τη Σταύρωση του Χριστού, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και όταν εσύ προσεύχεσαι στο όνομα του Ιησού Χριστού με το αίμα του Χριστού, πραγματικά πας στον χρόνο, γιατί πραγματικά αυτή τη στιγμή ο Θεός είναι μέσα στον χρόνο και αυτή τη στιγμή ξανανιώθει τον πόνο που ένιωσε τότε, γιατί δεν μπορεί να βγει έξω από τον χρόνο ο Θεός. Εντάξει. Συνέχεια στεναχωριέται και λυπάται. Συνέχεια είναι στον χρόνο εκείνον, συνέχεια όμως είναι και στον χρόνο που έδωσε την υπόσχεση δεν θα σε αφήσω, δεν θα σε εγκαταλείψω. Συνέχεια είναι στον χρόνο που ξέρει τι θα γίνει στη Βασιλεία. Συνέχεια είναι στον χρόνο μέσα αυτόν. Αλλά όταν εσύ πηγαίνεις και λες το όνομα του Ιησού Χριστού, το ζητάμε αυτό, ξέρει ότι μέσω του αίματος που χύθηκε απάνω στο σταυρό και νιώθει αυτή τη στιγμή την θλίψη που ένιωσε εκείνη τη στιγμή ο Θεός, την ζει ακόμα και δεν μπορεί να βγει μέσα από τη θλίψη μέχρι να τελειώσει αυτός ο αιώνας. Είναι μέσα στον χρόνο. Παντού. Από το μείον άπειρο είναι άπειρο, δεν ξέρω πώς είναι το χρόνο τέλος πάντων. Αυτή τη στιγμή ο Θεός είναι και τότε που γεννήθηκε ο Αδάμ, και τότε που δημιουργήθηκε ο Αδάμ, και στη ζωή του Αβραάμ, και στη ζωή του Μωυσή, και στη ζωή του Χριστού, και στη Σταύρωση του Χριστού. Και στην Αποκάλυψη, στην δόξα του Χριστού και στη δόξα τη δικιά μας. Είναι παντού μέσα στον χρόνο. Αυτή τη στιγμή ο Θεός. Γι' αυτό σου λέω ότι εγώ είμαι μέσα στον χρόνο, εγώ ξέρω τι γίνεται μετά, γιατί το ζω ήδη, και εκεί σου λέω ότι θα έρθεις. Και τέτοια πίστη να έχεις. Αν συνειδητοποιήσουμε πραγματικά αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή. Κατευθείαν, λαμπάκι. Εκτόξευσης. Τώρα. Λοιπόν, επειδή λέει όσους προγνώρισε, προόρισε, να γίνουν λέει σύμμορφοι με την εικόνα του γιού του. Σύμμορφος. Τι σημαίνει σύμμορφος? Να έχω ίδια μορφή. Δηλαδή όταν θα βλέπει εσένα να βλέπει τον. Μπράβο. Και σου λέω ότι ζει ακόμα αυτό που τράβηξε ο Θεός για να σε κάνει ένα παιδί. Όχι. Ναι. Και ο Χριστός. Ο Χριστός δεν είναι μες στον χρόνο. Ο Θεός είναι μες στον χρόνο. Ο Πατέρας είναι μες στον χρόνο. Να το πω έτσι απλά. Ο Πατέρας αυτή τη στιγμή ξανανιώθει την θλίψη που ένιωσε όταν ο γιος του ήταν πάνω στο σταυρό. Και έτσι οι προσευχές σου πηγαίνουν στον Θεό. Γνωρίζοντας αυτή τη θλίψη ο Θεός και νιώθοντας αυτή τη θλίψη, έτσι πηγαίνεις προς αυτόν τον Θεό. Διαμέσου του γιού του. Και λέει, επειδή όσους προγνώρισε και προόρισε να γίνουν σύμμορφοι με την εικόνα του γιού του, για να είναι αυτός πρωτότοκος ανάμεσα σε πολλούς αδελφούς. Ότι είναι μία σου κόρη, είναι και άλλη κόρη σου σε σένα. Σωστά. Δεν είναι καμία λιγότερο κόρη από την άλλη. Και οι δύο είναι παιδιά σου. Έτσι ακριβώς σου λέει ο λόγος του Θεού, ότι όπως είναι ο Χριστός γιος μου, λέει ο Θεός, έτσι είναι και ο Κώστας γιος μου. Όπως είναι ο Χριστός γιος μου, έτσι είναι και ο Κώστας γιος μου. Όπως είναι ο Στέλιος γιος μου, ο Στέλιος γιος μου, ο Άστελιος, ο Ηλίας, η Χαρά, ο Γιάννη. Όπως είναι ο Χριστός, λέει, έτσι είναι και ο Στέλιος για μένα. Αμήν. Πιάνουμε τι λέμε τώρα. Μπράβο. Και λέει, Όσο μπορούμε. ναι, όσο μπορούμε. Γιατί το μυαλό μας μέχρι κάπου φτάνει. Γι' αυτό και λέει στη συνέχεια, πολύ λογικά, τι θα πούμε λοιπόν απέναντι σε αυτά, τι θα πούμε απέναντι στην αρρώστια της φασούλας, να το πω έτσι απλά, αυτό λέει εδώ πέρα.
Επειδή λέει όσους... όχι, συγγνώμη. Τι θα πούμε λοιπόν απέναντι σε αυτά? Αν ο Θεός είναι μαζί μας, ποιος θα είναι εναντίον μας? Και το εξηγεί παρακάτω. Επειδή αυτός που τον ίδιο του το γιο δεν λυπήθηκε. Πότε ο Θεός δεν λυπήθηκε το γιο του? Σε ποια φάση ο Θεός δεν λυπήθηκε το γιο του? Στις Σταύρος. Δεν λυπήθηκε ο Θεός το γιο του για μένα και για σένα. Και λέει, εάν τον ίδιο του το γιο δεν λυπήθηκε, επειδή αυτός που τον ίδιο του το γιο δεν λυπήθηκε, αλλά τον παρέδωσε για χάριν όλων μας, πώς μαζί με αυτόν δεν θα χαρίσει σε εμάς τα πάντα? Το δύσκολο το έκανε ο Θεός. Το δύσκολο ήταν η Σταύρωση. Το εύκολο είναι να μας δικαιώσει εμάς εδώ με τον Χριστό. Ξέρεις τι συμβαίνει? Ότι σαν άνθρωπος πονάς. Ναι, σαν άνθρωπος ναι. Μιλάμε τώρα με Άγιο Πνεύμα. Ναι. Εγώ τώρα λέω ας πούμε για... Άκου να δεις. Το συναίσθημα δεν συμβαδίζει πάντα με τη γραφή. Εάν ο Χριστός πήγαινε με το συναίσθημα δεν θα σταυρωνόταν. Ναι. Πρέπει, ξέρω, πρέπει όμως να στηριζόμαστε στην πίστη και όχι στο συναίσθημα. Ναι, σίγουρα. Αλλά σαν άνθρωπος... Θυμήθηκα κάτι που υπόθηκε πριν λίγο καιρό για τον Χριστό. Ότι εντάξει, και τι έγινε που σταυρώθηκε, αφού ήξερα ότι θα αναστηθεί. Καλά, πάνε σταυρώσου σέμα είναι και να ξέρει ότι θα αναστηθεί. Κοίταξε, αυτό είναι ότι δεν πιστεύει ο κόσμος στην Ανάσταση. Καταρχάς δεν καταλαβαίνουν ότι ο Χριστός κένωσε τον εαυτό του. Σε σημαίνει κένωσε τον εαυτό του. Ο Χριστός προϋπήρχε σε μορφή Θεού πριν γεννηθεί από τη Μαρία και έπεσε στο σημείο της σκόνης που είμαστε εμείς για να σταυρωθεί για εμάς. Αυτό πρέπει να το εξηγήσεις. Ότι φίλε δεν μιλάμε για έναν απλό άνθρωπο. Μιλάμε για το γιο του Θεού. Το παράδειγμα που ήθελα να αναφέρω, αλλά εκείνη την ώρα σαν να πουλα δεν είπα τίποτα και το σκεφτόμουν μετά. Είχε αυτιά να ακούσει ο άλλος. Είχε αυτιά να ακούσει. Είναι και αυτό. Αν δεν είχε αυτιά να ακούσει, καλύτερα να μην το ανέφερε. Τι σκέφτηκα, ότι πιάσε ένα πλουσιόπεδο που έχει τα πάντα κλπ. Αν του πει ο πατέρας του, ξέρεις, πάνω να το αυτοκίνητο. Θα πει πες του σοφέρ. Άμα έχει σοφέρ, ας πούμε. Αυτό ακριβώς. Το πνεύμα στην ουσία σου έδωσε την απάντηση. Γιατί την ίδια απάντηση πήρες. Βέβαια δεν στο έδωσε με κένωση τον εαυτό του κτλ. Γιατί δεν μπορεί να συλλάβουμε και ακριβώς τι σημαίνει ότι προϋπήρχε σε μορφή Θεού, έτσι. Αλλά αυτό που σου δώσει στην ουσία αυτό είναι. Ναι, από την υπέρτατη κατάσταση. Εγώ θα σου το πω το εξής. Αυτή τη στιγμή, δεξιά του θρόνου του Θεού υπάρχει ένας άνθρωπος. Πριν δεν ήταν άνθρωπος, πριν υπήρχε σε μορφή Θεού. Τώρα έχει πέσει στο επίπεδο να είναι άνθρωπος. Θα μου πείτε τέλειος άνθρωπος κτλ. Πώς θα γίνουμε εμείς. Ναι, αλλά σκέψου ότι κένωσε, λέει, τον εαυτό του. Κένωσε. Άπιασε τον εαυτό του από την θεότητα που είχε και έγινε σκόνη. Και όχι απλά έγινε σκόνη, το χειρίστηκαν και σαν σκόνη. Σταυρώθηκε κιόλας. Είναι μια ωραία παρομοίωση έτσι που άκουσα από έναν Αμερικανό πάστορα. Λοιπόν, η οποία λέει το εξής, λέει, φανταστείτε, λέει, ότι σαν εικόνα το είδε αυτός, ότι ήταν, ας πούμε, ο ίδιος και του λέει ο Θεός τον είχε, ας πούμε, και τον γύριζε στους πλανήτες. Και βλέπει ένα πλανήτη που είχε μόνο μέσα pitbull που κατασπαραζόταν. Και του λέει, ας πούμε, παιδί μου, λέει, θέλω να πας εκεί πέρα και να διδάξεις για μένα. Εντάξει, λέει, θα πάω. Υπάρχει μια προϋπόθεση όμως, λέει, θα γίνεις τσιουάου. Όχι pitbull, τσιουάου. Και υπάρχει ακόμα, θα γίνω, εντάξει, αφού εσύ το ξέρεις, εσύ ξέρεις. Και υπάρχει ακόμα μια προϋπόθεση όμως. Θα πας κάτω εκεί, θα σε κατασπαράξουν αυτοί που είναι κάτω. Εντάξει, τι να κάνω, θα το κάνω, αφού εσύ το λες. Και υπάρχει μια τελευταία προϋπόθεση. Εγώ, λέει, θα σε αναστήσω, αλλά για πάντα μετά θα σε τσιουάω. Καταλαβαίνεις τι λέει. Ο Θεός, το ότι κένωσε τον εαυτό του και έγινε, ο Χριστός, συγγνώμη, ότι κένωσε τον εαυτό του και έγινε άνθρωπος, δεν το συλλαμβάνει το μυαλό μας. Από πού ήταν και πού πήγε. Δεν το συλλαμβάνει το μυαλό μας. Δεν επανήλθε στο πριν.
Μπράβο. Παρέμεινε το Τσιουάουα. Παρέμεινε άνθρωπος, τέλειος άνθρωπος βέβαια κτλ. Αλλά φαντάσου ότι πριν ήσουν Θεός και τώρα είσαι άνθρωπος. Και για πάντα θα είσαι άνθρωπος. Ο τέλειος άνθρωπος βέβαια, με Άγιο Πνεύμα κτλ. Αλλά άνθρωπος. Ναι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Ωραία. Και λέει, εάν ο Θεός είναι μαζί μας, ποιος μπορεί να είναι εναντίον μας? Ποιος θα είναι εναντίον μας? Επειδή αυτός που νίδει το γιο δεν λυπήθηκε, αλλά τον παρέδωσε για χάριν όλο μας, πώς μαζί με αυτόν δεν θα μας χαρίσει τα πάντα? Το δύσκολο το έκανε. Το εύκολο μένει. Να μας χαρίσει τα πάντα. Αυτή πρέπει να είναι η πίστη μας. Έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε. Ότι σου έχουν ήδη χαριστεί τα πάντα. Τα πάντα. Και ό,τι και να περνάς στη ζωή σου, μπορεί να έχεις δικαίωμα. Πατέρα, τι να κάνω σε αυτή τη φάση? Και θα σου πει. Πίστεψέ με, θα σου πει. Θα σου πει, ακόμα και αν είσαι κουφός για να το ακούσεις, θα σου το πει. Μπορεί να πεις, αλλά θα σου το πει. Αν θα το δώσεις σημασία ή όχι, είναι δικό σου θέμα. Αλλά θα σου το πει, φίλε. Κάποια πράγματα που συμβαίνουν σε έναν πιστό άνθρωπο άσχημα, μήπως αυτά δεν επιτρέπονται από τον Κύριο για να δοκιμάσει την πίστη του? Να δοκιμάσει την πίστη του, όχι. Να δυναμώσει την πίστη του και να τον εκπαιδεύσει, ναι. Δεν δοκιμάζει ο Θεός πίστη. Το δοκίμασε στον Αβραάμ, το δοκίμασε στον Ιώβ, δεν το δοκιμάσει εσένα και εμένα. Έτσι σε αυτό αναλυτή. Έτσι όπως και είναι. Αμήν. Και να προσέξεις ένα πράγμα. Αυτή την πρώτη φωτιά, αν την ανοίξεις και βγάλεις ένα κούτσορο από κοντά από το άλλο, δεν θα γίνει, ξέρεις. Θα πέσει. Θα πέσει, βέβαια. Όταν όμως είναι ενωμένα τα κούτσορα, τι γίνεται? Δυναμώνεται. Ανεβαίνει η ύλη. Γι' αυτό είπε για την ένωση που μου είπε πριν. Αμήν. Που μου είπε πριν, μετά την Και ένα ωραίο. Στους Εφεσίους λέει μέσα ότι έχουμε την ασπίδα της πίστης. Ναι. Έχουμε περικεφαλαία, θώρακα, ζώνη, σανδάλια, σπαθί και ασπίδα. Οι Ρωμαίοι είχαν θηρεό, τέτοια ασπίδα, αλλά είχαν ένα formation. Δηλαδή τι κάνανε? Στη μάχη κάναν τη χελώνα. Ναι. Χελώνα Το πήγαιναν όλοι γύρω-γύρω και ενώναν τις ασπίδες τους ο ένας με τον άλλο. Και οι Σπαρτιάτες. Οι Οι Σπαρτιάτες το κάναν πρώτοι. Σπαρτιάτες ήταν. Το κάναν πρώτοι και το πήραν οι Ρωμαίοι, ναι, από εκεί. Και ενώναν, οι Ρωμαίοι το κάναν σε τετράγωνες. Οι Ρωμαίοι το κάναν όμως έτσι ώστε δεν περνούσε τίποτα. Γι' αυτό και οι ασπίδες τους ήταν παραλληλόγραμμες. Ναι, γι' αυτό. Και κάνανε και γύρω-γύρω και από πάνω. Κάνανε και σκεπή και κάνανε χελώνα. Αυτό το πράγμα τι σημαίνει για μας? Ότι μόνος σου χτυπιέσαι. Όταν είσαι μέσα στην οικογένεια, όταν έχεις αδέλφια και είσαι ενωμένος πραγματικά μαζί τους, είναι πιο δύσκολο. Χτυπάνε ασπίδα και φεύγουν. Μπράβο. Και μπορεί να πάει να χτυπήσει εσένα και να χτυπήσει τη δικιά μου ασπίδα και να αποκρουστεί. Και πώς μεταφράζεται αυτό? Να ζητήσει να μου πεις, εσύ σκέφτηκα να κάνω αυτό. Και να έρθω να σου πω, ξέρεις κάτι? Στο λόγο λέει, μην το κάνεις αυτό γιατί έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Καταλάβες? Ναι. Και πάει λέγοντας. Και εσύ μπορεί να το κάνεις σε μένα και ο Θεός το έχει κάνει τόσο υπέροχο που αυτός που αναγεννιέται σήμερα με αυτόν που είναι αναγεννημένος εδώ και 50 χρόνια, το Άγιο Πνεύμα, επειδή είναι το ίδιο, μπορεί αυτός ο καινούριος να πει στον άλλον κάτι μέσω του Αγίου Πνεύματος που πραγματικά το χρειαζόταν ο άλλος και έπρεπε να το ακούσει. Από τον καλημέρα ήρθα στον Χριστό, αυτόν που είναι 50 χρόνια στον Χριστό. Γιατί ο Θεός το έχει φτιάξει έτσι. Για να μας δείξει ότι όλοι χρειαζόμαστε αλλήλους. Ναι, βέβαια. Okay. Ο Θεός το λειτουργεί με τον συνάνθρωπο. Όχι συνάνθρωπο. Με τον αδελφό. Μαζί με τον αδελφό μου το βλέπεις ως ανώτερο πράγμα. Μπορείς κάτι να λάβεις από αυτό. Να διδαχθείς από αυτό. Λοιπόν, και λες 33. Ποιος θα κατηγορήσει τους εκλεκτούς του Θεού? Πού το έκανες το 33? Ο Θεός είναι αυτός που τους ανακηρύσει τι? Δικαιούς. Τι σημαίνει ότι με ανακηρύσει δίκαιο ο Θεός? Υπάρχουν τρία. Όταν λέμε ότι ένας άνθρωπος σώθηκε, είναι τρεις φάσεις η σωτηρία. Η πρώτη φάση είναι η δικαίωση. Τι σημαίνει αυτό? Εγώ με τις αμαρτίες μου είμαι άδικος μπροστά στο Θεό. Αλλά έρχεται ο Χριστός με το αίμα του και με δικαιώνει. Αυτό είναι η δικαίωση. Αυτό είναι η πρώτη φάση στη ζωή του πιστού και είναι η πρώτη φάση που πρέπει να γίνει οπωσδήποτε. Η δεύτερη φάση είναι ο αγιασμός. Τι σημαίνει αγιασμός? Ότι εγώ πλέον επιλέγω να μην κάνω το κακό, αλλά να κάνω το καλό στη θέση του.
βασικά όχι έτσι, ανάποδα το είπα, κάνοντας αυτό που λέει ο Θεός, δεν θέλω να κάνω το άλλο. Αυτό είναι ο αγιασμός. Και υπάρχει και η τρίτη φάση, η οποία δεν την έχουμε ζήσει ακόμα, είναι η τέτοια, πώς το λένε, η δόξα. Όταν θα δοξαστούμε μαζί με τον Χριστό. Τρεις φάσεις έχει η σωτηρία. Δικαίωση, αγιασμό, δόξα. Η δόξα έρχεται. Η δόξα θα έρθει μετά. Μετά, ναι. Όταν θα δοξαστεί ο Χριστός, τότε θα δοξαστούμε κι εμείς. Όλοι. Όλοι όσοι είμαστε εν Χριστώ. Λοιπόν, και λέει, ποιος θα κατηγορήσει τους εκλεκτούς του Θεού? Ο Θεός είναι αυτός που θα τους ανακηρύσει δίκαιος. Και ποιος θα είναι εκείνος που τους κατακρίνει? Ο Χριστός είναι αυτός που πέθανε, επιπλέον δε και αναστήθηκε, ο οποίος είναι στα δεξιά του Θεού, ο οποίος και μεσιτεύει για εμάς πότε? Πότε μεσιτεύει ο Χριστός για εμάς? Τώρα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεξιά του θρόνου του Θεού είναι ο Χριστός και μεσιτεύει για εμάς. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τώρα. Είναι στα δεξιά του Θεού και μεσιτεύει περί μόνο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Γι' αυτό είναι και ο Μεσσίας μας. Ο μεσιτεύων για εμάς. Και έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει. Και έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει γιατί έχισε το αίμα του για εμάς. Γι' αυτό και στην Αποκάλυψη λέει ποιος θα ανοίξει το βιβλίο κτλ. Λέει το αρνείο το σφαγμένο εκ της φυλής του Ιούδα έχει το δικαίωμα να ανοίξει το βιβλίο. Γιατί σφάχτηκε για να το ανοίξει για εμάς. Και λέει, ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού λοιπόν? Θλίψη, στεναχώρια, διωγμός, πείνα, γυμνότητα, κίνδυνος, μάχαιρα. Μιλάει καταρχάς σε Ρωμαίους, οι οποίοι Ρωμαίοι εκείνη τη στιγμή ήταν ή λαμπάδες το βράδυ στους δρόμους, τους καίγανε για να βλέπουν το βράδυ, ή τους δίνανε στα λιοντάρια για να τρώνε τα λιοντάρια. Σε αυτή τη φάση, οι χριστιανοί που μιλάει. Προς Ρωμαίους δηλαδή. Ρώμη. Νέρονας, Καλιγούλας, εκείνες τις εποχές. Πιο διαστραμμένοι που περάσανε αυτοκράτορες. Εγώ λέω όταν το είδα στο Κολοσσέο, έφεραν τα πόδια μου. Χωρίς να δω. Όχι, από συγκίνηση το ψήτρα που δεν έβλεπα ούτε λεοντάρια ούτε να τους τρώνε. Αλλά μόνο που το σκέφτηκα εκείνο το σκηνικό και... Μπορεί να ήταν και το πνεύμα να σου έδειξε Ναι, τι συνέχισε συμβεί εδώ πέρα. Και αντίκρισα το σταυρό. Γενικότερα και πόσα λιοντάρια. Θλίψη. Τι σημαίνει θλίψη? Τι σημαίνει η λέξη θλίψη? Πόνος. Θλίψη. Τι σημαίνει θλίψη? Όταν θλίβομαι από κάτι, πατάκι. Στην ουσία όταν θλίβομαι από κάτι, τι κάνω? Είμαι εγώ εδώ πέρα και έχω η τύχη και με πλακώνω, σωστά? Ναι. Ωραία. Τι πρέπει να κάνω εγώ λοιπόν για να καταλάβω πώς θα σταματήσει αυτή η φάση? Από εδώ που είμαι μέσα στους τοίχους, να πάω εδώ και να δω τη φάση εδώ πάνω. Και να δω τους τοίχους. Και να δω τι είναι αυτή η τύχη. Τι είναι αυτή η τύχη? Αξίζει να είμαι μέσα εκεί? Πρώτον, μπορεί να μην αξίζει να είμαι μέσα εκεί, γιατί να μην δεν βγαίνει. Μπορεί να δικιά μου την πλακία δηλαδή. Θέλω να θλίψει. Δεύτερον, εάν είμαι εκεί πέρα μέσα και δεν θέλει με Θεού να είμαι εκεί πέρα μέσα, υπομένω. Εάν είναι θέλει με Θεού, και σου ξαναλέω, ρωτάω, γιατί και ο Χριστός περίλειπε η ψυχή μου μέχρι θανάτου. Θλίφτηκε ο Χριστός. Μόνο. Μπράβο. Και τι είπε? Εάν είναι θέλημά σου, όχι, εάν είναι δυνατόν, ας παρέλθει το ποτήρι τούτο. 3 φορές το ίδιο. Σκέψου κανένας πώς ένιωθε σαν άνθρωπο. Βέβαια. Καλά, η ψυχή όταν ξέρει ότι θα πεθάνει την άλλη μέρα, πώς νομίζεις είναι? Όχι μόνο, και το κομμάτιασμα που είχε. Ακόμα δεν είχε το κομμάτιασμα. Μετά θα έρθει. Α, ναι, το ποτήρι το έκανε πριν. Ναι. Και λέει, εάν τη θλίψη μου είναι για τον Κύριο, την περνάω διαφορετικά. Εάν η θλίψη μου είναι από δικιά μου βλακεία, το Θεός μου δίνει τον δρόμο και φεύγω. Τι θα διαπέζω? Στενοχώρια. Το ίδιο πράγμα, στενός χώρος. Διωγμός. Διωγμός γιατί πράγμα? Γιατί είμαι χριστιανός. Ο Χριστός όμως τι είπε? Όποιος θέλει να ζήσει ευσεβώς θα διωκτεί. Θα μου πεις τώρα, υπάρχουν μεγέθη διωγμού. Υπάρχει ο διωγμός από τη Συρία και υπάρχει ο διωγμός από τη μάνα μας, που νομίζω ότι είναι ερετικός. Από διάφορα είδη. Έτσι.
Πείνα. Η πείνα είναι κάτι το οποίο εμείς στη δικιά μας κοινωνία δεν το γνωρίζουμε. Όποιος έχει νηστέψει, περίπου γνωρίζει την πείνα για κάποιες ώρες όμως. Όποιος έχει νηστέψει για 2 μέρες συνεχόμενες, ας πούμε, να μην φάει τίποτα, περίπου καταλαβαίνει, αρχίζει και καταλαβαίνει τι είναι πείνα. Εντάξει. Στην πείνα, ο άνθρωπος μπορεί να ζήσει μέχρι 40 μέρες. Πώς θα φάει τίποτα. 40 Μόνο με νερό. μέρες. Ναι, μόνο με νερό. 40 μέρες όμως. Μπορεί. Εμείς άμα δεν φάμε μισή μέρα αρχίζουμε Ναι, τι θα φάμε. τι ζαλιζόμαστε, ρε. Προχθές δεν είχα φάει γιατί έφαγα νωρίτερα και δεν ήθελα να πάω το βράδυ. Και έπεσα ένα κινητό. Το πηγαίνω στις 5 ώρες σηκώθηκα το γουρ. Μα νιώθεις τζαλίδες, νιώθεις. Βέβαια υπάρχει ένα μυστικό. Όταν νηστεύεις με προσευχή, Ναι, μπράβο. Δεν είστε είναι άλλο πράγμα. Δεν είστε Είναι άλλο πράγμα την άποψη ότι νηστεύω και γιατί νηστεύω. Δηλαδή, Και με γλωσσοραλιά ακόμα. ξεκινάω την ημέρα μου και έχω ένα θέμα. Εντάξει. Όταν συνήθως όταν νηστεύεις και προσεύχεσαι για κάτι, έχεις ένα σοβαρό θέμα. Και έχω ένα σοβαρό θέμα. Το χ. Εντάξει. Και λέω ότι αύριο, μεθαύριο ξέρω εγώ πόσες μέρες θα κρατήσω, θα νηστέψω για το χ. Εντάξει. Ξυπνάω την ημέρα μου, κάνω την προσευχή μου, δεν κάνω την προσευχή μου, εσύ ξέρεις τι κάνεις. Και αρχίζει η φάση και περνάει η μέρα. Και σε μια φάση πεινάω. Εκείνη τη στιγμή που θα μου έρθει η λόρδα και θα πω, πεινάω, θα σκεφτώ, σήμερα νηστεύω. Γιατί νηστεύω? Για το χ. Προσέχουμε για το χ. Την επόμενη φορά που θα μου έρθει η λόρδα, ξανά προσέχουμε. Και ξανά προσέχουμε. Και ξανά προσέχουμε. Και ξανά προσέχουμε. Και έτσι είναι κάτι το οποίο, εάν το ζήσεις στην νηστεία, η νηστεία είναι φοβερό πράγμα, αρκεί να ξέρεις γιατί την κάνεις και πώς την κάνεις. Όταν το ζήσεις αυτό το πράγμα, βλέπεις ότι πλέον μετά από κάποιο σημείο και μετά, θα βλέπεις ότι η προσευχή θα υπερτερεί της πείνας. Ναι. Η προσευχή θα υπερτερεί της πείνας. Θα ζητάς να πεινάς για να προσέχεσαι. Η προσευχή θα υπερτερεί της πείνας. Η προσευχή θα υπερτερεί της πείνας. Βέβαια εδώ πέρα δεν λέει αυτό. Εδώ πέρα ο Παύλος μιλάει για αναγκαστική πείνα. Ναι. Άλλο αυτό. Αλλά γι' αυτό για την νηστεία γιατί το έφερε κουβέντα. Όταν νηστεύεις για κάτι, η προσευχή σου ενδυναμώνεται. Γι' αυτό να θυμηθεί τον Χριστός που πάνε και του λένε ότι αυτό το πνεύμα δεν μπορούμε να το βγάλουμε και πάει και το βγάζει και του λέει ότι αυτό το πνεύμα δεν βγαίνει παρά μονάχα με νηστεία και προσευχή. Έχει πνευματική δύναμη νηστεία. Εκτός από αυτό που λέω εγώ, έχει πνευματική δύναμη νηστεία. Πείνα, γυμνότητα, κρύο μπορεί να μην έχει ρούχα να βάλεις. Κίνδυνος, μάχαιρα, πράγματα που δεν γνωρίζουμε εμείς εδώ. Στη Συρία, μία χώρα παραπάνω παραδίπλα τα γνωρίζουμε. Δεν νομίζουμε ότι είμαστε μακριά. Σε γειτονικές χώρες τα γνωρίζουμε. Ναι, το ξέρω. Έτσι. Ξέρουμε τι λένε. Και δεν απίθανο να έρθει κατά εδώ. Αν επιτρέψει ο Κύριος. Που να μην επιτρέψει, αμήν. Αλλά αν επιτρέψει να είμαστε έτοιμοι. Να σταματήσουν και εκεί που είναι. Αμήν. Εγώ το προσεύχομαι συνέχεια. Και καλά κάνεις, εσύ δεν θέλει να το προσευχόμαστε. Συνέχεια το προσεύχομαι. Εμείς έχουμε άλλο πόλεμο εδώ, αλλά. Όχι, μπορεί να έχουμε τον ίδιο πόλεμο. Ναι, τον ίδιο. Δεν το ξέρουμε. Παίζει. Ναι, παίζει. Δεν είναι απίθανο. Αυτό είναι. Και εδώ γίνεται πρόβλημα. Κομμάτι του πολέμου και εκεί και εδώ και λοιπά. Ναι, απλά μπορεί να ενταχθεί σε αυτή τη μορφή. Μπορεί να ενταχθεί σε αυτή τη μορφή. Δεν είναι απίθανο. Δηλαδή, τι εννοώ, εάν γίνει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα, να μην πάμε και να πούμε γιατί Θεέ μας, γιατί Θεέ μας εμάς. Καταλάβεις. Ναι, όταν καίγε το σπίτι του γείτονα, κερδίζει και το μπρος, γιατί θα λες. Εάν έρθει τέτοια φάση, ομιγέννητο, εννοείται, δεν το συζητάμε αυτό, θα μας δώσει ο Θεός και πιστεύω την προετοιμασία τη σχετική. Και να σας πω για κάτι ρε παιδιά, εγώ πιστεύω ότι όσοι άνθρωποι μαρτυρήσανε για τον Χριστό, το πιστεύω ακράδαντα, ότι την ώρα που πεθαίνανε δεν νιώθανε αυτό που θέλαν αυτοί που τους βασανίσανε νιώσουν. Ο Στέφανος, την ώρα που έφευγε, έβλεπε ήδη τον Χριστό στα κάθεται στα δεξιά του Θεού. Τον έβλεπε, λέει. Γιατί νέο παιδί. Τον έβλεπε. Δηλαδή ήταν κάπου αλλού. Είναι αποδεδειγμένο βασικά και επιστημονικά ότι αν στο μυαλό σου κατεβούν ενδορφίνες, δεν νιώθεις πόνο. Οπότε είναι ακόμα και επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι μπορεί να γίνει. Πιστεύω ότι ο Θεός δεν θα. Ούτως ή άλλως, τη στιγμή που όπως το λέμε ότι φεύγει η ψυχή από μέσα μας, ουσιαστικά το πνεύμα, έτσι όπως το καταλαβαίνω πλέον, φεύγει από μέσα μας, όχι η ψυχή όπως το λέγανε. Πάντως έχει και ψυχή και πνεύμα. Ναι, αλλά την ατριακότητα του ανθρώπου μας την έχουμε κάνει να ξεχάσουμε.
Ναι, σώμα, ψυχή και πνεύμα. Διαφορετικά πράγματα. Το σώμα πεθαίνει, η ψυχή είναι αυτή που κοιτάει το πώς θα ζήσει το σώμα, αλλά το πνεύμα είναι αυτό που διαλέγεις τι θα κάνεις στη ζωή σου. Και το θέμα του πνεύματος το έχουμε βγάλει γενικότερα. Λέμε ψυχή. Ναι, γιατί είμαστε ψυχικοί. Όπως λέει μέσα, ζωική. Πάμε, δηλαδή όλα μας τα παραδείγματα είναι αυτά. Τέλος πάντων, ναι, εγώ πιστεύω ότι κάτι παίζει εκείνη τη φάση. Ειδικά σε εμάς, πιστεύω ότι ο Θεός εκείνη τη στιγμή θα μας ευλογήσει με κάτι. Και μην ξεχνάς και το άλλο τώρα που θυμήθηκα. Σε πολλές μαρτυρίες ανθρώπων που σκότωσαν χριστιανούς. Και δεν τους είχαν και κουλωμένους κλπ. Ούτε να τους λέγανε κανονικά και αρχίζανε. Ούτε να πονάνε, να είναι με χαμόγελα και να είναι σε ένα άλλο μέρος. Να μην είναι στο σώμα. Ο Στέφανος ήταν έτσι φάση. Ο Στέφανος ήταν έτσι φάση. Εγώ το πιστεύω ότι αν ο Κύριος επιτρέψει να ζήσουμε κάτι τέτοιο θα μας έχει προετοιμάσει ακόμα και σωματικά για αυτό το πράγμα. Το πιστεύω. Γιατί ο Θεός αγαπάει τα παιδιά του. Λοιπόν, και λέει, καθώς είναι γραμμένο, λέει, ότι για χάρη σου θα ανατονόμαστε όλη μέρα, λογαριαστήκαμε σαν πρόσωπα για σφαγή. Οπότε ο χριστιανός έχει το mentality, έχει τη λογική, ότι εάν στον Κύριο μου τα κάνανε αυτά, θα τα κάνουν και σε μένα. Δεν είναι απίθανο να συμβούν και σε εμάς. Σου λέει όμως ότι τίποτα από όλα αυτά, όπως λέει παραπάνω, δεν μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Χριστού. Εντάξει. Και λέει, σε όλα αυτά όμως υπερνικούμε διαμέσου εκείνου που μας αγάπησε. Υπερνικούμε σε αυτά. Πώς υπερνικάς σε αυτό το πράγμα? Όταν δεν φοβάσαι πλέον το θάνατο, τότε υπερνικάς αυτό. Γιατί γνωρίζεις ότι αν πεθάνεις θα πας πού? Στον Κύριο. Μπράβο. Εάν το πιστεύεις πραγματικά αυτό το πράγμα, έχεις νικήσει το φόβο του θανάτου. Και δεν το φοβάσαι και το θάνατο, θα πει το άλλο θα σε σκοτώσω. Παύλος λέει, το να ζήσω μένω για σας, το να φύγω κέρδος είναι θα πάω στον Κύριο. Αν μένω, λέει, για σας μένω. Και αν επιτρέψει ο Θεός να μείνει, για σας μένω. Και στην ουσία, αν το σκεφτείς, εμείς θα μπορούσαμε κανονικά, με το που σωζόμασταν, να φεύγαμε, να εκτιμιζόμασταν. Γιατί μένουμε εδώ πέρα? Για ποιο λόγο μένουμε και δεν φεύγουμε, την ώρα που σωζόμαστε? Εγώ θεωρώ ότι ο Κύριος μας έδωσε το λόγο Του να Τον πιστέψουμε και να Τον κάνουμε στη ζωή μας, να Τον έχουμε στη ζωή μας, να μπορέσει ο άλλος να ελκυστεί με αυτό το πράγμα που βλέπει κάτι διαφορετικό. Ποιος είναι ο άλλος? Ο άνθρωπος, ο άλλος. Ο συνάνθρωπος ο άλλος, ώστε να έρθει να διαλέξει οπότε, ο άνθρωπος. Γιατί μένουμε οπότε εδώ πέρα? Γιατί έχουμε έργο να κάνουμε. Γιατί έχουμε έργο με ποιον? Να κάνουμε. Με ποιον? Για ποιον? Για τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο. Γι' αυτό μένουμε. Και βέβαια, αν φεύγαν όλοι, δεν θα πει κανένα να μα μιλήσει. Και δεν θα ακούγαμε ποτέ έτσι. Πέτρα σα σήκωνε, κύριε. Πέτρα σα σήκωνε, ναι, σωστά. Αλλά γιατί μένουμε εδώ? Για το συνάνθρωπο. Εάν δει τη ζωή σου, ο άνθρωπο είναι αναλόγως με την. Πώς το λένε? Με την φιλοσοφία τη ζωή. Πώς το λένε? Πώς βλέπεις τη ζωή σου, πώς λέγεται αυτό? Πώς βλέπεις τη ζωή σου? Είναι μια λέξη που έλυσε. Ποιον? Δεν πειράζει. Πώς βλέπεις τη ζωή σου? Οραματικό. Όχι τη φιλοσοφία, έχει φιλοσοφία σου. Την κοσμοθεωρία σου. Εάν ο άνθρωπος έχει κοσμοθεωρία χριστιανική, δεν κολώνει ούτε σε θανάτους, ούτε σε διωγμούς, ούτε σε πείνες, ούτε σε τίποτα. Γιατί η κοσμοθεωρία του είναι ότι, φίλε, αυτό είναι το προσωρινό. Εγώ πάω αλλού. Ναι, βέβαια. Αυτός ο κόσμος όμως. Και αυτό το προσωρινό με αποτρέπει στο να πάω εκεί που πρέπει. Όχι, δεν θα το επιτρέψουμε αυτό εμείς. Υπάρχει όμως και εκεί πέρα υπάρχει παιδιά του διαβόλου. Πάνε στο κτόνο να πας πιο γρήγορα. Ναι, αυτό είναι με τις αιρέσεις και λοιπά που. Όχι μόνο, ναι, και από τις αιρέσεις. Όχι, και από τώρα γίνεται αυτό. Και από τις αιρέσεις είναι αυτό. Και στις ναι, αιρέσεις. Και τώρα γίνεται αυτό. Όχι αιρέσεις. Αλλά αυτό στην ουσία τι είναι? Είναι εγωισμός και φιλοπονία. Το είναι να φέρω να αφαιρέσω τη ζωή μου. Ναι. Αυτό. Και αυτό.
Αυτός που πάει και κάνει snowboard στην πλαγιά, ας πούμε. Το παιδάκι που έπεσε στο παρκό, 14χρονο. Δεν ήθελε να πάει να σκοτωθεί εκείνος όμως. Από βλακία του. Δεν ήθελε να ήξερε. Δεν ήταν αυτοκτονία. Αυτό το παιδάκι ήθελε να είναι αποδεκτό από την παρέα του. Ότι εγώ το έκανα αυτό έτσι, γιατί το έκανα. Για να τον. Και να ανέβει αυτό. Για να τον αποδεχτούν οι υπόλοιποι και δεν είπαν κάποια άλλα πράγματα. Περηφάνεια. Ναι, περηφάνεια. Περηφάνεια της παρέας. Να καταφέρει να ανέβει στους ήδη πολύ περηφάνους. Ναι, δεν τον είχαν. Κάντε λίγο πιο. Με αυτή τη διαλογική πήγαιναν, ας πούμε, στα παιδάκια στις παρέες και κάναν πιο χοντρές μαλακίες για να φανούν στους άλλους. Ότι αυτό, ναι, ξέρεις. Απλά το θέμα είναι ότι αυτό δεν είναι αυτοκτονία. Αυτοκτονία είναι να θέλεις να αφαιρέσεις τη ζωή σου. Αυτό είναι αυτοκτονία. Για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, να κόψεις τις φλέβες σου, να πιεις δηλητήριο, να κρεμαστείς κάτι. Για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, σημαίνει ότι δεν έχεις ελπίδα σε αυτή τη ζωή. Εννοείται, ναι. Αυτό είναι δεδομένο. Γιατί αν έχεις και την παραμικρή ελπίδα, δεν πας να αυτοκτονήσεις. Όχι. Έτσι. Ωραία. Οπότε, υπερνικούμε, λέει, σε όλα αυτά διαμέσου κοινού που μας αγάπησε. Και συνεχίζω πάνω στο υπέροχο εδώ πέρα, επειδή είμαι πεπισμένος τι σημαίνει, ότι έχω ακράδαντη σιγουριά. Πίστη. Ναι. Ακράδαντη, ρε παιδί μου, δεν υπάρχει, ας πούμε, κάτι άλλο. Είναι αυτό, τέλος. Πεπισμένος. Έχω περάσει μάλλον από την πίστη, θα μπορούσα να πω στη γνώση ότι είναι έτσι, τέλος. Ναι, έτσι. Δεν υπάρχει. Είμαι πεπισμένος. Δεν με αλλάζει τώρα, ό,τι και να μιλήσω. Επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος να με σκοτώσουν, ούτε ζωή, τώρα να συνεχίσουν να ζουν, ούτε άγγελοι, βάλτε το διάβολο μέσα, ούτε αρχές, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, αυτά που γίνονται τώρα, ούτε μέλλοντα, ούτε αυτά που πρόκειται να γίνουν, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε καμία άλλη κτήση θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού, η οποία υπάρχει στον Ιησού Χριστό τον Κύριό μας. Οπότε, πόσο αγάπησε ο Θεός τον Υιό Του, πόσο αγαπάει ο Θεός τον Υιό Του, τον Χριστό, πόσο τον αγαπάει. Άπειρο. Άπειρο, σωστή απάντηση. Άπειρο. Σκέψου εσύ που είσαι γονιός, πόσο αγαπάς το παιδί σου, θα πεις. Άπειρο. Δεν Πώς το σου άλλο. Δίνω τη ζωή μου έτσι. Μπράβο, μόνο και μόνο για να ζητώ. Αυτό το πράγμα επολαπλασίατο στην για να πάρουμε ένα ψήγμα της αγάπης του Θεού προς τον Χριστό. Ψήγμα. Εντάξει. Και σου λέει στην ουσία, τι σου λέει εδώ πέρα, ότι δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού τίποτα από όλα τα παραπάνω, η οποία, λέει, υπάρχει στον Χριστό τον Κύριό μας. Και εμείς είμαστε σαν ποιον είπαμε? Σαν τον Χριστό. Οπότε όσο αγάπησε ο Θεός, ο Πατέρας τον Υιό Του, αγαπάει και τον άνθρωπο. Όχι άνθρωπο, τον πιστό. Όσο ο Θεός αγαπάει τον Υιό Του, τόσο αγαπάει το Στέλιο. Το έχεις συνειδητοποιήσει αυτό ποτέ? Εγώ το έχω συνειδητοποιήσει. Δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Δεν θα ήμουν έτσι. Θα ήμουν φεύγα. Όσο ο Θεός αγαπάει τον Χριστό, τόσο αγαπάει ακριβώς και εσένα. Μα εμένα με τα στραβά μου. Μα ο Χριστός ήταν και αναμάρτητος. Μα υποτίθεται δεν λέμε ότι και πιο πολύ γιατί η θυσίαση του Χριστού για εμάς. Τώρα μου ήρθε στο μυαλό ένα πολύ απλό πραγματάκι με κάποιος το έχει πει. Είμαστε ένα μηδενικό, το οποίο με μια απλή στροφή γίνεται άπλη. Στροφή την έκανε Χριστός. Αλλιώς δεν γινόταν τη στροφή. Αυτό είναι το μυστικό. Αυτή η στροφή. Ναι. Οπότε, την επόμενη. Ναι, λες ότι ο Θεός, ο Πατέρας, αγαπάει τον Χριστό γιατί είναι αναμάρτητος. Δεν έκανε ούτε ένα λάθος. Μα εμάς πιο πολύ για αυτό το Σταύρος. Έτσι, φιλαράκι, η αλήθεια και η πάσα αλήθεια του Ευαγγελίου και της Αγίας Γραφής είναι ότι ο Θεός σε αγαπάει το ίδιο με τον Χριστό. Το ίδιο, ναι. Ανεξαρτήτως των αμαρτιών σου. Ναι. Ανεξαρτήτως των αμαρτιών σου σε αγαπάει όπως τον Χριστό. Τότε δεν θα έχει κανένα νόημα όλο. Ανεξαρτήτως των αμαρτιών σου σε αγαπάει όσο τον Χριστό. Δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ούτε αυτό. Πίστεψε.
Τι βρε, πολλά δεν είναι. Δεν μπορούμε να Αν το είχαμε όπως είναι. συνειδητοποιήσει, δεν θα υπήρχαν χιλιάδιο άσχημα. Δεν θα στεναχωριόμασταν. Δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο. Θα ήμασταν Ο με ένα Ηρακλής όμως χαμόγελο τους και... λέει ότι η Βασιλεία ήδη είναι ανάμεσά σας. Το λέει. Όταν λοιπόν σκεφτόμαστε έτσι. Η Βασιλεία διαβεί στο γεγονό. Ναι, ρε παιδί μου, όταν όποιος γνωρίζει Χριστό τώρα, έχει ήδη τη Βασιλεία μέσα στο πνεύμα του. Όταν ένας άνθρωπος συνειδητοποιήσει ότι ο Θεός με αγαπάει όσο το Χριστό. Γενικότερα, αν δεις τα περισσότερα ψυχολογικά προβλήματα που είχε στιγμή ο κόσμος, είναι ότι δεν λαμβάνει αγάπη. Ναι. Δεν με αγάπησαν οι γονείς μου, δεν με αγάπησε ο ένας, δεν με αγάπησε ο άλλος. Όλοι έχουν το παράπονο ότι δεν με αγαπήσαν αρκετά. Όλοι. Άπαντες. Εάν όμως καταλάβεις ότι εσύ έχεις δεχτεί την αγάπη του Πατέρα προς τον Υιό, την ίδια ακριβώς σε ποσότητα, ποιότητα και ένταση λαμβάνεις καθημερινά εσύ, όχι, λαμβάνεις καθημερινά εσύ, καταλαβαίνεις ότι έχεις πάρει τόσο πολύ που πρέπει να το βγάλεις απ' έξω. Θα το δώσεις και σε άλλους. Γιατί ούκαν λάβεις παρά του έχοντος, λάβεις όμως εκ του έχοντος. Οπότε εφόσον καταλάβεις ότι έχεις, δίνεις. Και ξέρεις, αυτά πολλοί ας πούμε το κάνουν πάνω στο ψυχολόγιο και λένε μας αγαπάμε εμείς και το πάρει για τούμπανα. Εάν δεν καταλάβεις ότι η Γραφή είναι αλήθεια και αν δεν καταλάβεις ότι αυτό που λέει μόνο εδώ είναι αλήθεια, θα ονειροπατείς. Γιατί ο Θεός δεν σου λέει θα ονειροπατείς, δεν σου λέει εγώ σε αγαπάω, όχι εγώ σε αγαπάω, ότι πρέπει να αγαπιέστε γιατί είναι αγάπη καλή κτλ. Πρέπει λέει να αγαπάτε τον αδελφό σας γιατί έχετε λάβει αγάπη από μένα. Εάν δεν έχεις καταλάβει ότι ο Θεός αγαπάει όσο το γιο του, πρέπει να πας πίσω να καταλάβεις ότι ο Θεός αγάπησε όσο το γιο του για να μπορέσεις μετά να αγαπήσεις και στον άλλο. Αλλιώς δεν γίνεται. Πώς με αγάπησε, αφού εκείνο, πώς με αγαπάει. Άρχισε να του δώσει να καταλάβει. Σε αγάπησε τόσο πολύ που δεις το γιο του να πεθάνει για σένα. Το καταλαβαίνεις, το καταλαβαίνεις φιλαράκι, αυτό λέει. Μου είχε πέρα, δικό σου το κουμάντι. Και σου λέει γιατί υποφέρω. Δικό σου το χώμα που θα του μαλακώσει για να μπει. Τι σημαίνει υποφέρω, σε τι υποφέρεις, θα μου πει ξέρω εγώ άλλος έχω πρόβλημα υγείας, το ένα, το άλλο. Και ο άλλος έχει και ο παράδος έχει και ο παράδος. Τι έχεις παραπάνω από αυτό? Έχεις και λιγότερα. Όχι, τι παραπάνω έχεις από αυτό? Έχεις και λιγότερα από αυτό που έχεις περισσότερο. Και πάντα θα βρεις κάτι χειρότερο από σένα. Καλύτερα. Και πάντα θα βρεις και κάτι χειρότερο από σένα. Πάντα. Ναι, αυτό το είπα και μου λένε. Ναι, αλλά έχει και καλύτερα. Αν δεις τι περάσανε στη Ρουάντα οι Τούτσι και οι Χούτι, είναι μια φοβερή ιστορία. Ήτανε τώρα οι Τούτσι και οι Χούτι. Έχετε δει το Hotel Ρουάντα την ταινία? Τι Τούτσι έχουμε δει μόνο. Σε μια έχετε δει ποτέ το Hotel Ρουάντα την ταινία? Να το πάρετε το δείτε. Ποιο? Hotel Ρουάντα. Να το κατεβάσετε το δείτε. Το έχεις δει? Και είναι πολύ χαλαρό σε σχέση με το ντοκιμαντέρ. Είναι φρίκι. Μιλάμε για το πιο χαλαρό. Να μην πάθουμε κανένα ζαβλάμα. Μη θα πω εγώ, ήταν οι Τούτσι και οι Χούτι στη Ρουάντα. Η μύτη τους ήταν λίγο πιο ευρωπαϊκή, η μεν ήταν πιο αφρικάνικη. Ήταν δύο φυλές στη μια χώρα αυτή. Και όταν ήρθαν οι Βέλγοι οι Άπικοι, αυτούς που ήταν η μύτη τους πιο μικρή ας πούμε, τους κάνανε σε κυβερνητικά αξιώματα και τους άλλους που ήταν πιο αραπάδες τους αφήνανε στα χωράφια ας πούμε, και πιο χειρονακτικές δουλειές. Μία μέρα γίνεται ένα πραξικόπημα και αυτοί με την πλακοσωτή με το έτσι απλά, οι Χούτου, ρίχνουν με πύραυλο το ελικόπτερο του Προέδρου μες στα προλόγο και λένε ότι οι Τούτσι το κάνανε και βγαίνουν στα ραδιόφωνα και λέει kill the cockroaches, σκοτώστε τις κατσαρίδες. Και βγαίνουν δεν το λέγει και ο τέτοιος, το σημαντημένος. Και βγαίνουν με τις ματσέτες και στην ματσέτα. Ματσέτα είναι αυτό που κόβουν τα χόρτα στην Αφρική, στις ζούγκλες. Οι μεγάλες κάτι μαχαίρες που είναι τέτοιες έτσι. Ναι, ο ματσέτε δεν και βγαίνουν και σφάζουν 1.000.000 Τούτσι σε ένα μήνα. Σε ένα μήνα 1.000.000 κόσμο. Του μεγάλου δηλαδή, ναι. Στη γενοκτονία πήγαν να τους κάνουν, πήγαν να τους σφάξουν όλους. Μη στα πολυλογώ, ήταν σε ένα χωριό που ήταν Τούτσι και πάνε μέσα οι Χούτου, τους βάζουν στο στάδιο του χωριού και τους λένε ποιος είναι ο πρόεδρος.
δεν απαντάνε. Βγάζουν ένα παιδάκι, ας πούμε, 5 χρονών, κόβουν το κεφάλι. Άμα λέει δεν βγει ο πρόεδρος, λέει θα σφάξουμε όλο το παιδάκι. Τι να κάνει, σήκωσε το χέρι. Τι λέει, είσαι ο πρόεδρος. Η γυναίκα του κρατούσε το χέρι. Ο άντρας κρατούσε το άντρα της γυναίκας του το χέρι, ας πούμε. Και σηκώνεται πάνω ο πρόεδρος, λέει εγώ είμαι. Την στιγμή που λέει ότι εγώ είμαι, παίρνει τη ματζέτα ο άλλος, του κάνει μια γκράου, του ανοίγει το κεφάλι στη μέση και του κόβει και το χέρι που κρατούσε τη γυναίκα του. Και η γυναίκα του μένει με το χέρι του άντρα της έτσι και τον βλέπει να του έχουν κόψει το κεφάλι και τέτοια πράγματα, ας πούμε. Και με το που γίνεται αυτό, μετά αρχίζουν και σφάζουν όλους όσους ήταν εκεί πέρα. Αυτή η γυναίκα του Προέδρου έφεγε ματσετιά έτσι εδώ πέρα, την ανοίξαν δηλαδή εδώ πέρα και έπεσε κάτω και νομίζαν ότι είναι νεκρή. Όλο το γήπεδο νεκρούς, και όταν μπήκανε μέσα ο ΟΗΕ, και οι ανώκρανοι, γιατί ήταν και οι ανώκρανοι μέσα και ιστορίες τέτοιες, και τους βρήκανε όλους και φέραν τα γκρέιντερ. Ξέρετε το γκρέιντερ, είναι μεγάλες φαγάδες, και φέραν τα γκρέιντερ για να πάρουν τα πτώματα να τα πετάξουν στο μάτι, ας πούμε, γιατί βγαίναν και αρρώστιες και τέτοια. Αυτή έκανε κάτι. Την καταλάβανε ότι ζωντανή. Και τη βγάλανε, ας πούμε, το σωρό και τη σώσανε. Όταν τώρα λοιπόν τελειώνει η φάση με τη σφαγή, πηγαίνει αυτή η γυναίκα και μένει στο χωριό. Και θυμάται ότι ο άντρας της ήταν χριστιανός. Ο άντρας της ήταν χριστιανός. Βέβαια οι περισσότεροι από τους Τούτσι ήταν χριστιανοί γιατί ήταν και χριστιανισμένοι από τους Βέλγους. Τώρα κάποιοι ήταν, κάποιοι δεν ήταν, αλλά ακούσαν για Χριστό. Και θυμήθηκε τον άντρα της που της έλεγε ότι ο καλύτερος τρόπος για να ξεπεράσεις ένα πρόβλημα είναι να δώσεις. Γιατί όταν δίνεις, δεν σκέφτεσαι το πρόβλημά σου. Και λέει αυτή τι ξέρω να κάνω, λέει ήμουν νοσοκόμα, θα πάω ξέρω εγώ να γίνω νοσοκόμα. Και πάει στη φυλακή, που στη φυλακή πλέον είχαν πιάσει τους Χούτου, που είχαν αναγνωρίσει άνθρωποι που ήταν σφαγής, ας πούμε, τους να βάλει φυλακή. Διάλογοι όλου. Αυτό δεν είναι. Δεν ξέρω, με θυμίζει πάντως κάποια πράγματα. Και πηγαίνει αυτή και αρχίζει και φροντίζει ανθρώπους μέσα στη φυλακή. Φρόντιζε εκεί πέρα για κάποιους εβδομάδες, μήνες, δεν θυμάμαι τι. Της κάνει ένα παλικαράκι, πηγαίνει κοντά της, λέει: ξέρεις ποιος είμαι. Λέει: ξέρω ποιος είσαι. Ήταν αυτός που είχε σκοτώσει τον άντρα της και την είχε χαρακώσει την ίδια. Ο ίδιος του. Αυτό που περίπτωσε. Και της λέει: εγώ λέει, ξέρεις ποιος είμαι. Δεν ξέρω ποιος είσαι. Και εσύ λέει κάθεσαι και με περιχάλπτες σε μένα. Και του λέει αυτή, κοίταξε να δεις, του λέει. Ο Χριστός που πιστεύω, μου είπε να συγχωρώ και μου είπε να αγαπώ. Και γι' αυτό λέει το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν το κάνω επειδή το νιώθω. Εγώ που μέσα θέλω να σας φάξω. Αλλά το κάνω γιατί ο Χριστός μου είπε να το κάνω. Αυτό να του συγκινήθηκε, έσπασε. Δεν είναι ταινία αυτό είναι ιστορία πραγματική. Όχι, αυτό που το έργο δηλαδή. Αυτό που σου λέω τώρα είναι πραγματική ιστορία. Δεν είναι ταινία. Όταν αυτός ο άνθρωπος βγήκε από τη φυλακή, πήγε και την βρήκε αυτήν. Και της λέει: θέλω να μάθω για τον Θεό σου. Του μίλησε για τον Χριστό, σώθηκε, πίστεψε στον Χριστό αυτός και σώθηκε. Ομολόγησε ο Ιησού και σώθηκε. Και την είπε: ξέρεις κάτι, λέει. Εγώ λέει, η γυναίκα τώρα μιλάει στο παιδί σε αυτόν. Εγώ λέει, ο άντρας μου πέθανε. Τα παιδιά μου όλα πεθάνανε. Θες να σε κάνω παιδί μου. Και τον υιοθέτησε αυτόν. Και τον έχει πλέον σαν παιδί στο σπίτι του. Αυτό είναι που λέμε στις χώρες. Αυτοί οι δύο τώρα, μπαμπάς και μαμά και παιδιός γιος, να το πούμε έτσι, γυρνάνε σε όλη την Αφρική και λένε την ιστορία τους, ώστε να μην ξαναεπαναληφθεί η σφαγή που έγινε στη Ρουάντα. Και μέσα μας αυτό παιδιά χωρίς Χριστό δεν γίνεται. Χωρίς Χριστό δεν γίνεται. Όσο και καλός άνθρωπος να είσαι και παπάρια μέντολες. Τον άνθρωπο που θα σου σφάξει τον άντρα δεν πρόκειται να τον πάρεις για παιδί σου τώρα. Τον έχεις στο σπίτι σου, παιδί σου, πώς το λέω. Να τον υιοθετήσεις. Αυτοί όμως οι άνθρωποι από τι ενώθηκαν. Για τον Χριστό.
Γι' αυτό λέω πολλές φορές. Αυτό είναι. Μην πειραζόμαστε από τους άλλους. Αυτό είναι η συγχώρεση. Και αγάπη. Και αυτή τώρα η γυναίκα, θα σου το πω έτσι απλά. Ήταν καλός αυτό που συνέβη σε αυτήν. Καθόλου. Αλλά Το πήρε όμως ο Θεός να το χρησιμοποιήσει για αγαθό. έσωσε άλλη μια ψυχή. Όχι άλλη μία μόνο. Ξέρεις πόσους Μπορεί τώρα με αυτό το περιστατικό αυτός εν μέρει σώθηκε. Ξέρεις πόσους ευαγγελίζουν αυτοί οι μπαμπάς και μαμά και παιδί, ξέρεις πόσους ευαγγελίζουν σε όλη την Αφρική. Και τους μιλάνε για την αγάπη του Χριστού την πραγματική. Αυτό το πράγμα, την ώρα που σε έσφαζαν τον άντρα της, την ώρα που έμενε μισοσφαγμένη αυτή, δεν μπορούσε να καταλάβει τι γίνεται. Ο Θεός όμως το πήρε και το χρησιμοποίησε προς αγαθό. Γι' αυτό λέμε ότι τα πράγματα που γίνονται με το Θεό είναι όλα μπορούν να συνεργήσουν προς το αγαθό στους προσκαλεσμένους σύμφωνα με την κλίση αυτή. Με αυτή την έννοια. Ποιο είναι 2-1. Το τίποτα δεν είναι τυχαίο. 2-1. Και εσάς που ήσασταν νεκροί, εξαιτίας των παραβάσεων και των αμαρτιών, ζωοποίησε μέσα στις οποίες κάποτε περπατήσατε, σύμφωνα με το πολίτευμα του κόσμου τούτου, σύμφωνα με τον άρχοντα της εξουσίας του αέρα και του πνεύματος, που σήμερα ενεργεί στους γιους της απίθειας, ανάμεσα στους οποίους και όλοι εμείς συναναστραφήκαμε κάποτε, σύμφωνα με τις επιθυμίες της σάρκας μας, κάνοντας τα θελήματα της σάρκας και των συλλογισμών. Και ήμασταν από τη φύση μας τέκνα οργής, όπως και οι υπόλοιποι. Εσάς λέει που ήσασταν νεκροί εξαιτίας των παραβάσεων και των αμαρτιών, ζωοποίησε. Θυμηθείτε αυτό που λέει στους Κορίνθιους, ότι ο πρώτος άνθρωπος, ο Αδάμ, έγινε σε ψυχή που ζει, ο έσχατος Αδάμ σε πνεύμα που ζωοποιεί. Όταν βλέπουμε τη λέξη ζωοποιεί, πηγαίνει το μυαλό μας στο Άγιο Πνεύμα. Και λέει, και εσάς που ήσασταν νεκροί, νεκρός τι σημαίνει? Τι σημαίνει νεκρός? Όχι άπιστος. Αλλά τι σημαίνει νεκρός? Στην λέξη εδώ λέμε ότι ο Θεός είναι νεκρός. Χωρίς πνεύμα. Δεν είναι χωρίς πνεύμα. Είναι χωρίς ψυχή. Έχει φύγει. Χωρίς ζωή. Είναι χωρίς ζωή. Είναι νεκρός. Ο νεκρός τι είναι? Ο νεκρός στην ουσία είναι ένα σώμα το οποίο σαπίζει. Ένα σώμα κατοικείται το οποίο σαπίζει. Σαπίζει. Η σύψη ξεκινάει λεπτά μετά το θάνατο. Εντάξει. Είδε και πριν το θάνατο. Μερικές φορές ξέρει και το θάνατο, άμα δεν το αερίζεις και το κάνεις. Εσάς λέει λοιπόν που ήσταν νεκροί, και όταν λέμε νεκροί εννοούμε νεκροί, όπως έχετε πιάσει ποτέ νεκρό. Αν όποιος έχει πιάσει ποτέ νεκρό, έχουμε σε μια ηλικία που ήδη προσφυλεί μας άμα δεν πεθάνει, ο νεκρός στην ουσία είναι το σώμα του που πιάνει. Το σώμα μόνο. Ψυχή και πνεύμα έχουν φύγει από μέσα. Είναι η ύλη, η οποία την τρώει τα σκουλίκια σε λίγο. Αυτή είναι. Όλους το τέλος τα σκουλίκια της τρώνε. Δεν εγώ λέω για να πούμε. Εσύ μας χειρογιάτε. Τα θάνατα. Λοιπόν. Και λέει. Μέσα στις οποίες λοιπόν αμαρτίες, οι οποίες σας έκαναν να είστε νεκροί, κάποτε περπατήσατε σύμφωνα με το πολίτευμα του κόσμου τούτου. Γιατί ο Θεός είναι έτσι? Γιατί ο κόσμος που ζούμε είναι έτσι. Εσείς η εξαίρεση του κανόνα. Ο κανόνας είναι ο Θεός. Στο πω απλά. Ο κόσμος που ζούμε, το πολίτευμα του κόσμου τούτου, είναι σύμφωνο, λέει, με τον άρχοντα της εξουσίας του αέρα, του πνεύματος που σήμερα ενεργεί στους γιους της απειθίας. Ποιο είναι αυτό το πνεύμα? Έξω από εδώ. Έξω από εδώ. Ο άρχον του κόσμου τούτου, όπως λέει στην Αγία Γραφή. Ο άρχοντας του κόσμου τούτου δεν είναι ακόμα ο Χριστός. Ακόμα είναι ο άλλος. Εντάξει, είναι άλλο το να αφήνει του κόσμου των καιρών, ναι, του κόσμου όπως έχει γίνει. Κανονικά, εντάξει, όλα δικά του είναι. Ο άρχοντας του κόσμου τούτου, η γη, από την πτώση του Αδάμ και μετά, τελεί
υποκατάληψη. Υποκατάληψη, ναι, αυτό. Ο καταληψίας είναι ακόμα ο διάβολος. Ναι, καταληψίας, άλλα πράγματα. Αν δεν ήταν καταληψίας ο διάβολος, τότε δεν θα ζούσαμε έτσι όπως ζούμε. Ναι, το Δεν ξέρω. υπήρχαν πόλεμοι, ιστορίες, φτώχειες, πείνες και πάει λέγοντας. Εντάξει. Οπότε οι άνθρωποι οι οποίοι ήμασταν νεκροί, γιατί κάναμε αυτά που ο κόσμος κάνει και είχαμε αρχηγό οπότε τον εξωτερικό. Αυτόν είχαμε αρχηγό. Δεν είμαστε σατανιστές, αλλά λόγω της αμαρτίας κάναμε αυτό που αυτός θέλει. Και στην ουσία η αμαρτία τι φέρνει στον άνθρωπο, ξέρετε? Τι θάνατο, φέρνει θάνατο. Τι θάνατο φέρνει? Πνευματικό. Τι σημαίνει πνευματικό θάνατο, ξέρεις? Σταματάει η επικοινωνία σου και η επαφή σου με τον Θεό. Άρα είσαι ο νεκρός. Αυτή είναι η κόλαση. Ουσία Θεού. Δεν είναι? Ναι, αυτό είναι άλλο το αποκόπτεσαι από τον Θεό. Γιατί ο Θεός λέει μέσα ότι δεν δέχεται ίχνος αμαρτίας μπροστά του. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί να κάτσει άνθρωπος με αμαρτία μπροστά του. Γι' αυτό όλοι θα πάμε ενδεδειμένοι Χριστό. Θα φοράμε πάνω μας τον Χριστό. Γι' αυτό θα πάμε μπροστά στον Θεό. Και λέει, ανάμεσα στους οποίους, τους πολύ κακούς που είπαμε προηγουμένως, όλοι μας συναναστραφήκαμε κάτω. Όλοι μας. Όλοι μας, όλοι μας, όλοι μας, όλοι μας, όλοι μας. Όλοι μας συναναστραφήκαμε. Όλοι μας. Σύμφωνα με τις επιθυμίες της σάρκας μας, κάνοντας τα θελήματα της σάρκας και των συλλογισμών, και είμαστε από τη φύση μας, τι είμαστε? Τέκνα? Θεού. Ναι, καλά. Τι είμαστε από τη φύση μας, τέκνα? Οργής. Οργής. Όπως και οι υπόλοιποι. Τέκνα οργής. Ήμασταν από τη φύση μας τέκνα οργής. Παιδιά, να σας πω κάτι. Αν αυτή τη στιγμή μας κατεβάσουν στον δρόμο, να δώσουν ματσέτες, να μας φέρνουν μπροστά τους βουλευτές, ξέρετε τι τους κάνουν? Θα τους πω πάρε τις ματσέτες και τράβω από εδώ κόψω ένα χόρτο. Καλά. Αυτό δεν μπορεί να το κάνουμε. Εάν αυτή τη στιγμή μας δώσουν ματσέτες, μας κατεβάσουν στο Σύνταγμα και βγουν οι βουλευτές έξω, ξέρετε τι τους κάνουν? Δεν θα μείνει. Όχι. Δεν θα μείνει δέρμα, όχι άνθρωπος. Δεν θα μείνει τίποτα. Θα μείνει bloodbath. Του τρέματος. Δεν θα μείνει τίποτα. Θα μουλιάσει η ερμού. Δεν θα μείνει τίποτα δηλαδή. Ναι. Δεν θα μείνει τίποτα. Ναι, μπράβο. Το Σύνταγμα θα γίνει κόκκινο Σύνταγμα. Αυτό το λέμε για όλους εμάς τους ξέρω εγώ, και δεν είμαστε δίκαιοι και δεν θα κάναμε ποτέ κάτι τέτοιο. Δηλαδή το λέμε για τους Τούτσου και τους Χούντου. Αλλά αν ζούσαμε εμείς εκείνη τη φάση, δεν ξέρω τι θα κάναμε. Δεν θα κάναμε χειρότερα. Μπορεί να κάνουμε χειρότερα. Και δεν ξέραμε εμείς τι θα κάναμε μέσα στο πλήθος που παρέδιδαν τον Χριστό. Πολύ πιθανό ξέραμε τι θα κάναμε. Θα λέγαμε Άρον Σταύρος ο αυτό. Η άλλη ήταν λιγότερα αμαρτωλία. Εγώ θα λέγα Άρον Νέβιλ. Ναι, να είστε Άρον Νέβιλ. Εμείς είμαστε καλύτεροι από αυτούς, νομίζετε? Δηλαδή προ Χριστού και χωρίς Χριστό, έτσι. Πιστεύετε ότι εμείς είμαστε καλύτεροι γιατί την ηλικιότητα που ακούω οι Εβραίοι στον κόσμο? Όχι ρε, αυτό πάλι, εντάξει. Έχω και εσύ το Σταυρό. Αφού εκεί πέρα ήταν, μα εκεί τι είδαμε, άμα ήταν... Καταρχάς οι Ρωμαίοι το βασανίζαν και το Σταυρό. Άμα ήταν σε Ζιμπάμπου, είσαι Ζιμπάμπου εδώ. Οι Εβραίοι ήταν ηθικοί αυτούργοι, οι Ρωμαίοι ήταν οι εκτελεστές, αλλά εμείς ήμασταν οι πραγματικοί δολοφόνοι με τις αμαρτίες μας. Τέλος. Οπότε από φύση μας είμαστε όλοι τι είμαστε? Τέκνα οργής. Τέκνα οργής. Όπως και οι υπόλοιποι που εμείς κατηγορούμε σήμερα και λέμε ο θείος μου γιατί να είναι έτσι, γιατί αυτό τη ματσέτα να σκότωσε τον άλλον? Γιατί είμαστε τέκνα οργής. Και να γνωρίσεις Χριστό φιλαράκι και σου έρθει η κατάλληλη περίσταση, τα ίδια και χειρότερα θα κάνεις. Τους το απέδειξα με το Σύνταγμα με τους βουλευτές. Μόνο τα ίδια και χειρότερα. Και πιο απλό έχει. Τι πιο απλό? Στο τρακάρει ένας. Και σε πουλάκι τρέλα. Εντάξει, ναι. Πιο συνηθισμένο, ναι. Εντάξει, εκεί είσαι εκεί λειτουργείς και υποβρασμό ψυχής. Ναι, στο Σύνταγμα όταν θα πας. Εκεί μόλις ζεις δεν θα έχεις. Όχι, και θα πας προμελετημένα. Ξέρεις, θα πάμε τους κάτσου.
Το τρακάρι είναι δρασμός ψυχής, τι έγινε, ρουφτά ιστορίες. Ναι, αλλά. Το να πας στο Σύνταγμα όμως να σφάξεις κάποιον σημαίνει ότι έχεις πας προμελετημένο φόρο. Έτσι. Οπότε, όλοι μας ήμασταν τέκνα οργής. Όλοι μας. Πάμε τώρα όμως στα καλά νέα. Ο Θεός όμως, επειδή τι είναι πλούσιος σε έλεος. Τι σημαίνει έλεος? Λάδι. Λάδι. Ναι, ρε, όχι, ρε. Το έλεος, η χάρη είναι να πάρεις κάτι που δεν αξίζει στο δώρο, έτσι, σωστά. Το έλεος είναι να μην πάρεις την τιμωρία που αξίζεις. Επειδή ήμασταν και εμείς τέκνα οργής, επειδή ήμασταν και εμείς τα μαύρα μας τα χάλια, αυτός είπε να μας τιμωρήσει. Ο Θεός όμως, επειδή είναι πλούσιος σε έλεος, έλεος σημαίνει ότι δεν μας δίνει την τιμωρία που μας πρέπει, και εξαιτίας της πολλής του αγάπης με την οποία μας αγάπησε, και ποια ήταν η απόδειξη της αγάπης του Θεού? Δηλαδή στο γιο μας μας. Και ενώ ήμασταν, τι ήμασταν? Νεκροί εξαιτίας των αμαρτημάτων μας ζωοποίησε, είπαμε ζωοποίησε το Αγίο Πνεύμα, μαζί με τον Χριστό. Κατά χάρη είστε σωσμένοι. Και μας ανέστησε μαζί του, θα μας αναστήσει, λέει. Λέει θα μας αναστήσει. Όχι, εδώ λέει και μας ανέστησε. Και μας ανέστησε. Τι σημαίνει ανέστησε? Έχει ήδη γίνει. Μας ανέστησε με τον Χριστό και μας κάθισε. Θα μας καθίσει? Όχι, και μας. Και μας κάθισε μαζί του στα επουράνια διαμέσου του Ιησού Χριστού. Πώς μας έχει καθίσει διαμέσου του Ιησού Χριστού στα επουράνια, ξέρετε? Όταν εγώ προσεύχομαι, ο Χριστός που κάθεται. Η προσευχή μου πού πηγαίνει? Διαμέσου του Χριστού πάει στον Θεό, σωστά. Οπότε και εγώ κάθομαι εκεί που κάθεται ο Μεσίτης μου. Πού κάθεται ο Μεσίτης μου? Εκεί κάθομαι και εγώ. Και μας ανέστησε μαζί του, γιατί ο Χριστός αναστήθηκε, και μας κάθισε μαζί του στα επουράνια διαμέσου του Ιησού Χριστού. Όλα αυτά γίνανε διαμέσου του Ιησού Χριστού. Γιατί λέει ο Χριστός όπου είναι εδώ θέλουν και αυτοί. Για να μας δείξει στους επερχόμενους αιώνες τον υπερβολικό πλούτο της χάρης του με την αγαθότητά του σε εμάς εν Χριστώ Ιησού. Τι σημαίνει αυτός ο στίχος? Για να δείξει, γιατί το έκανε όλο αυτό δηλαδή? Για να δείξει στους επερχόμενους αιώνες. Ποιοι είναι οι επερχόμενοι αιώνες? Πότε αυτό? Όταν θα έρθει ο Χριστός στην γη και μετά. Για να δείξει στους επερχόμενους αιώνες. Σε ποιον το δείξει? Στους επερχόμενους αιώνες, στις μελλοντικές γενιές όντων. Τι θα είναι αυτά δεν ξέρουμε. Σίγουρα οι άγγελοι μαθαίνουν από εμάς, λέει στην Β' Πέτρο. Οι άγγελοι, λέει, σκύβουν και βλέπουν στην εκπαίδευση που μας κάνει εμάς ο Θεός για να δουν το μεγαλείο και την αγαθότητα του Θεού και να εμβαθύνουν στα πράγματα του Θεού. Οι άγγελοι σκύβουν και βλέπουν τους ανθρώπους με Άγιο Πνεύμα, με εμάς δηλαδή, για να εμβαθύνουν στα βάθη του Θεού. Ξέρετε αυτό που το λέει? Β' Πέτρος. Ναι, όχι. Τι λέει στην ουσία? Ότι οι άγγελοι, λέει στους Β' Πέτρους, λέει μην αθυμείτε με την εκπαίδευση του Θεού, γιατί να ξέρετε ότι οι άγγελοι σκύβουν και βλέπουν εμάς που έχουμε Άγιο Πνεύμα για να καταλάβουν καλύτερα το Θεό. Γιατί εμείς έχουμε Άγιο Πνεύμα μέσα μας. Δεν έχουμε καταλάβει το τι έχουμε μέσα μας. Ο πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα ζει μέσα μας. Το Άγιο Πνεύμα είναι το ίδιο πνεύμα που έχει και ο Χριστός και το ίδιο πνεύμα που έχει και ο Θεός. Και αυτό το ίδιο πνεύμα χαρίστηκε σε εμάς. Εντάξει. Αυτό το ίδιο πνεύμα. Για να δείξει οπότε στους επερχόμενους αιώνες, σε όποια όντα θέλει αυτός,
τον υπερβολικό πλούτο της χάρις του, τον υπερβολικό πλούτο δηλαδή του δοσήματος που δίνει ο Θεός, με την αγαθότητά του. Οπότε παίρνουμε κάτι που δεν αξίζουμε και στην ουσία αυτό που παίρνουμε είναι αγαθό, σε εμάς εν Χριστώ Ιησού. Να σου πω ένα παράδειγμα. Άμα γυρίσεις και δεις με ένα τηλεσκόπιο μέχρι με ένα μικροσκόπιο τον κόσμο γύρω σου, από πλανήτες, γαλαξίες, μέχρι άτομα και κουάρκ και τέτοια, τι καταλαβαίνεις για τον Θεό? Τι καταλαβαίνουμε για τον Θεό? Αν δεις όλο αυτό το πράγμα, αν δεις το μεγαλείο του Θεού και στο μεγάλο και στο μικρό, τι καταλαβαίνεις? Το Θεός είναι πάρα πολύ πλούσιος. Άλλο. Απλά που λέμε. Αυτό το πλούσιο. Ναι, όχι πιο πολύ. Τα πάντα εν Σοφία ποιήσε. Σοφός. Ναι, εντάξει, ναι, αυτό ναι. Μεγαλείο. Μέγεθος. Ναι, μέγεθος, πράγμα. Σοφία. Δεν είπα απλά. Εκεί πήγαινε. Δημιουργία. Ωραία, φίλε, τι δημιουργός είναι αυτό? Αυτό. Φοβερό. Το μέγεθος. Μπράβο. Και δεν βλέπουμε Και δεν βλέπουμε και τίποτα. Και βλέπεις, ναι. Όχι, δεν βλέπουμε τίποτα, βλέπουμε αυτό που βλέπουμε το μάτι μας. Ωραία. Αυτό στους Ρωμαίους λέει ότι ο Θεός εξηγείται στους ανθρώπους μέσα από τη δημιουργία του. Και λέει αναπολόγητος στους άνθρωποι που δεν πιστεύεις στον Θεό ενώ βλέπεις αυτά που έχει φτιάξει. Όταν λοιπόν αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα μια μέρα θα γίνει στάχτη και μπουργκερι, όπως λέει στην διάρκεια, θα πάψει να πάει. Όταν λέει θα βλέπουν εμάς, θα καταλαβαίνουν τα όντα που θα μας βλέπουν την αγαθότητα της χάρης του Θεού. Τι σημαίνει αυτό? Ξέρετε? Αυτό σημαίνει το εξής πλαράκι. Όπως τώρα βλέπεις τα αστέρια και τα μόρια και καταλαβαίνεις τη σοφία του Θεού, θα βλέπεις τον Κώστα, το Στέλιο, τότε, και θα καταλαβαίνεις το πόσο αγαθός είναι ο Θεός από το καλό που θα έχει γίνει στη ζωή σου. Όχι στη ζωή σου την αυτή, στη ζωή σου την αιώνια. Θα βλέπουν εσένα και θα καταλαβαίνουν το πόσο καλός είναι ο Θεός. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη εξήγηση μεγαλείου αγάπης του Θεού στον άνθρωπο. Δεν γίνεται να το εξηγήσει διαφορετικά. Σου λέει, όπως βλέπεις τα αστέρια και καταλαβαίνεις ότι εγώ είμαι τεράστιος, έτσι θα βλέπουν εσένα και θα καταλαβαίνουν πόσο καλός είναι. Με αυτό που θα γίνει σε εσένα. Να μην. Αυτό το πράγμα μόνο το πνεύμα μπορούσε να το εξηγήσει στους ανθρώπους. Όταν καταλάβεις ότι αυτό που θα είσαι εσύ εν Χριστώ μετά, θα είναι αυτό που θα δείχνει ο Θεός, όπως τώρα δείχνει τα αστέρια και βλέπεις το μεγαλείο του, θα βλέπουν εσένα και θα βλέπουν την καλοσύνη του Θεού. Με αυτό που θα έχεις πάθει εσύ. Πάθει με την καλή έννοια. Ναι. Θα έχει συμβεί σε εσένα. Το κατάλαβες τι εννοώ? Στο περίπου, όχι ακριβώς. Το ακριβώς δεν γίνεται να το καταλάβουμε, γιατί η καρδιά του θα σκάσει. Αλλά στο περίπου. Ναι, το κατάλαβα. Αυτό γίνεται για τις πίστεως που θα έχουμε. Πίστεψε με, δεν σου καταλάβει. Γιατί αν το καταλάβεις τώρα αυτή τη στιγμή αυτό που σου λέω, θα πηδούσε μέχρι το δάνει. Το εγώ και εσύ. Η ψυχή πηδάει. Όχι, άστο, δεν. Δεν καταλαβαίνουμε τι λες. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τίποτα δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορούμε καν να καταλάβουμε, να συλλάβουμε την έννοια του ότι θα Μια βλέπουν φορά- εσένα και εμένα και θα καταλαβαίνουν μέσα από αυτό που θα είμαστε εμείς το πόσο αγαθός είναι ο Θεός, όπως αυτή τη στιγμή βλέπουν τα αστέρια και βλέπουν πόσο μεγάλος είναι. Για να δείξει οπότε στους επερχόμενους αιώνες τον υπερβολικό πλούτο της χάρης του με την αγαθότητά του σε εμάς εν Χριστώ Ιησού. Θα βλέπουν εσένα και να καταλαβαίνουν το πόσο αγαθός είναι ο Θεός. Επειδή κατά χάρη είστε σωσμένοι διαμέσου της πίστης. Και αυτό δεν είναι από εσάς, αλλά είναι δώρο Θεού που είπαμε στην αρχή. Όχι από έργα για να μην καυχηθεί κάποιος, επειδή δικό του δημιούργημα είμαστε, καθώς κτιστήκαμε στον Ιησού Χριστό για καλά έργα που ο Θεός προετοίμασε να περπατήσουμε μέσα σε αυτά. Τα καλά έργα έχουν ήδη προετοιμαστεί για τη ζωή μας. Αν θα περπατήσουμε ή αν δεν θα περπατήσουμε, είναι στο δικό μας χέρι.
είναι διαθέσιμα να τα περπατήσουμε και μπορούμε να τα περπατήσουμε. Το θέμα είναι εμείς να επιλέξουμε να τα περπατήσουμε. Οπότε θα είναι γεμάτη η ζωή μας. Εκεί θα είσαι full. Δεν θα έχεις ανικανοποιητό. Θα λες κάτι μου λείπει. Κάτι μου λείπει. Τι μου λείπει. Θα είσαι γεμάτος.